Πήγες. Και στάθμη. Τα γράφουμε. Τι κάνετε, καλά είσαστε. Λοιπόν, εγώ είμαι η Βεραντίκη. Νομίζω έχουμε ξαναβρεθεί μαζί. Όχι, δεν έχουμε ξαναβρεθεί. Μαζί έχουμε ξαναβρεθεί. Οκ, πολύ ωραία. Οπότε να γνωριστούμε κανονικά για να έχω έτσι λίγο μια αίσθηση. Καταρχάς, να σας γνωρίσω εμένα για να δούμε ποιος είναι η ομιλούσα κεφαλή. Εδώ πέρα ονομάζομαι Βεραντίκη. Είμαι αστρολόγος ταρομάντισσα, προέρχομαι από τη σχολή της Scale Fox και της Scale Sinclair, που σημαίνει ότι έχω σπουδάσει στο American Astrology Association. Όμως την καρδιά μου την έκλειψα από το ταρό και εργάζομαι κατά κύριο λόγο ως ταρομάντισσα. Ξεκινάω όμως από την αστρολογία. Η ταρό και το αστρολογικό κλειδί συνεργάζονται απολύτως. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να μπορεί να πει με επάρκεια ταρό αν δεν γνωρίζει αστρολογία. Είναι πρακτικά αδύνατον, είναι πολύ, πώς να πω, είναι πολύ απέδευτος αν δεν έχει το αστρολογικό κλειδί και το αριθμολογικό επίσης. Ενώ εσείς οι αστρολόγοι είσαστε αυτόνομοι. Υπάρχουν και αύριο. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Οι αστρολόγοι είσαστε αυτόνομοι εν πολλοίς. Αυτό που θα κάνουμε εδώ πέρα δεν είναι μάθημα, είναι συνεργασία. Έτσι, δεν έχουμε, είμαστε άνθρωποι που θα καταθέσουμε με έναν κοινό τρόπο τις εμπειρίες μας, προσπαθώντας να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για τη δομή στην οποία υπηρετούμε. Οπότε, αυτή είναι λοιπόν εγώ, Βεραντίκη. Αν θέλετε να ξεκινήσουμε από το αγόρι της παρέας και να μου πείτε λίγο έτσι τα ονόματά σας πρώτα απ' όλα για να τα κατοχυρώσω, να μην λέω όμορφος η Ξανθούλα, ας πούμε έτσι, το μελανούρι και η κούκλα, δεν είναι πολύ καλό αυτό. Οπότε πάμε και λέμε είμαστε οι αστρολόγοι εδώ πέρα, αστρολόγοι. Καλά μου λέγεσαι, είσαι όχι και λέγεσαι. Χαράλαμπος. Χαράλαμπος. Ωραία γραβάτα. Ευχαριστώ. Χαράλαμπος. Την αστρολογία την έχουμε από ποια σχολεία, από ποιο κλειδί, από ποια παράδοση? Έχω ξεκινήσει μαθήματα με τον αδελφό μου. Μετά πήγα και στη σχολή της κυρίας Ανδριώτου. Στην Ανδριώτου λοιπόν. Οκ, Ανδριώτου. Οκ. Χαράλαμπο ούτε μαζί έχουμε ξαναμιλήσει. Νομίζω ότι έχουμε μιλήσει μαζί. Από κοντά όχι. Από κοντά όχι. Μπορεί μέσα από την κάμερα. Έχουμε μιλήσει μέσα από την κάμερα, ναι. Μάλλον. Ναι, έχουμε μιλήσει. Που είχα πει για τα ταρό κάτι. Μπράβο. Καλά το θυμάμαι. Καλά, ναι. Είσαι λοιπόν από τη σχολή της κυρίας Ανδριώτου, πράγμα που σημαίνει ότι δουλεύουμε ουσιαστικά με την κλασική αστρολογία των Πτολεμαίων. Ναι, όλοι εδώ πέρα νομίζω τη σχολή την Πτολεμαϊκή δεν δουλεύουμε. Αυτό που λέμε τα 12 ζώδια, κανονικά, όχι όπως είναι αυτή τη στιγμή με τις ησημερίες, όπως είναι μετά από των ησημερίων, όπως τα βλέπουμε κανονικά στις διάφορες πλατφόρμες. Έτσι δεν είναι, αυτό δεν κάνουμε. Πάρα πολύ. Αλλά θα βρούμε τρόπο να τους τρελάνουμε, γιατί έχουμε και άλλους τρόπους να τους βλέπουμε. Εντάξει, θα βρούμε τρόπους να τους κάνουμε να τρελαθούν με εμάς. Οκ, λοιπόν. Ο Χαράλαμπος. Νάντια μου. Ωραία, Νάντια μου. Από... Άρχος. Εντάξει. Άρα έχεις περίεργη αντίληψη για τα αέρινα ζώδια, μας το παρνάς κάτω, εμάς τα αέρινα μας το παρνάς κάτω. Ο Άρχος όπου δει ζυγό παθαίνει μια παράκρουση. Με ζυγός. Είσαι ζυγός. Τον λατρεύω τον Άρχο. Μ' άρεσε και παραδοσιακή πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πολύ ωραία, πάρα πολύ. Αγαπημένη μου. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Ναι. Και έχω σπουδάσει στην εναλλακτική παιδεία. Με τη βάση και κόντι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Άρα έχεις κατά κύριο λόγο ψυχολογική αστρολογία σαν δυνατό σπαρτί ή καρμική? Όχι, καρμική όχι τόσο. Όσο ψυχολογική. Σύγχρονη ψυχολογική. Τέλεια. Και εσύ αγαπημένη μου? Είμαι στην Κόντου, παιδεία, Μαρία. Είσαι και εσύ στην Κόντου. Είναι το όνομά σου? Μαρία. Μαρία Κόντου λοιπόν. Οκ. Οπότε έχουμε δύο από τις σχολές της Κόντου, μία από τον Άρχο.
και το αγόρι μας που είναι από τη σχολή της Ανδριώτου. Ωραίες σχολές. Θα συνεννοηθούμε μια χαρά, μιλάμε μια κοινή γλώσσα όλοι, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όμως σήμερα το πρώτο μας μάθημα, η πρώτη μας συνάντηση, δεν θέλουμε να είναι γύρω από την αστρολογία. Θα συζητήσουμε σήμερα και αύριο την προσέγγιση των ανθρώπων μας μέσα από διάφορα κλειδιά που έχουμε για να είναι πιο ωφέλιμη η επικοινωνία μαζί τους, λιγότερο ψυχοφθόρα για μας, που και αυτό είναι ένα σημαντικό ζήτημα όπως και να το κάνουμε, και οπωσδήποτε ασφαλής για την δομή που μας φιλοξενεί, για την εταιρεία μας, έτσι. Δουλεύετε στις γραμμές με φωνή ή εργάζεστε με κάμερα? Με φωνή. Εργαζόμαστε, δεν κάνετε τηλεσυνεδρίες δηλαδή με την κάμερα μπροστά, είμαστε στις γραμμές μας. Έτσι. Καμιά φορά ραντεβού κάνει η Κατερίνα σου. Ραντεβού προσωπικό με κάμερα, ναι. Μπορεί να κάνεις ραντεβού, γιατί είναι τελείως άλλη τεχνική προσέγγιση όταν έχουμε κάμερα και τελείως διαφορετική προσέγγιση όταν έχουμε τη φωνή μόνο. Είναι μια τελείως διαφορετική ποιότητα επικοινωνίας, γιατί η επικοινωνία του προσωπικού ραντεβού μας δημιουργεί άλλες δυνατότητες, άλλα προβλήματα και άλλες δυνατότητες. Οπότε έχει νόημα να συζητήσουμε και τις δύο προσεγγίσεις, γιατί μπορεί να έχουμε και τα προσωπικά μας ραντεβού. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ξέρει κανένα σας τι είναι το Neurolinguist Programming? Ξέρετε τι είναι αυτό το πράγμα που το λέμε Neurolinguist Programming? Είναι μια καταπληκτική μέθοδος που στα ελληνικά μεταφράζεται σαν νευρογλωσσικός προγραμματισμός. Και είναι μια εκπληκτική μέθοδος προσέγγισης των ανθρώπων. Εγώ είμαι NLP practitioner, αυτό που λέμε Neurolinguist Programming, είναι αυτό που ίσως να το έχετε ακούσει ως NLP. Εγώ είμαι NLP practitioner πιστοποιημένη, γιατί προέρχομαι από το χώρο της διαφήμισης. Και στη διαφήμιση κάνουμε πάρα πολλή δουλειά με αυτά τα μαγεμένα εργαλεία. Έχω αυτά τα προγράμματα, τα τεστ. Έχεις τα τεστ του, ναι. Είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Τα οποία είναι η πρώτη μας βάση για να κινούμαστε σε το Neurolinguist Programming. Είναι μια ασφαλέστατη βάση για να μπορέσουμε από εκεί και μετά να αντιμετωπίσουμε τους ανθρώπους μας και με χρησιμότητα και με ασφάλεια. Πόσο καιρό εργάζεσαι στις γραμμές, Χαραλίνα? Από το 2002. Από το 2002. Οπότε έχεις ευρεία εμπειρία, έτσι. 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο, ωραία. 2,5. 2,5 χρόνια. Το 21. Το 21. Είμαστε όλοι παλιοσύρες. Έτσι, έχουμε δηλαδή και 1,5 χρόνος είναι πολύ. Σε 1,5 χρόνο προλαβαίνεις να καταλάβεις τα πάντα σε σχέση με το τι συμβαίνει στο χώρο. Ξεκινάμε λοιπόν με μία... Είμαστε όλοι όριμοι άνθρωποι, είμαστε όλοι επαγγελματίες. Βλέπω αν δεν με απατάει η τέχνη μου και η εμπειρία ζωής που έχω, βλέπω μπροστά μου και πάρα πολύ καλοπροαίρετους ανθρώπους, που είναι πολύ σημαντικό ζήτημα, έτσι. Οπότε είναι καλό να τοποθετηθούμε λίγο μέσα μας. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό το χρειάζεστε αυτό. Νομίζω ότι δεν το χρειάζεστε πάρα πολύ, αλλά καλό είναι όταν ξεκινάμε κάτι να το ξεκινάμε από τις βάσεις του, για να μην πω κι εγώ δεν το έχω πει, έτσι. Ξεκινάμε λοιπόν από μία εσωτερική και μία εξωτερική δεοντολογία. Η εσωτερική, αυτό είναι ένα κομμάτι του NLP επίσης. Το NLP λέει ως πρώτη βάση, λέει, καθόρισε τους στόχους σου. Και καθορίζοντας τους στόχους μας, γίνονται όλα πολύ ωραία πενηνταράκια. Πάβει να είναι χαοτικό το πεδίο, έτσι. Ο πρώτος μας στόχος, ο εσωτερικός, πρέπει να είναι ειλικρινής. Γιατί έχουμε δίκιο να λέμε ότι θέλουμε να κάνουμε καλό στους ανθρώπους μας, στους ανθρώπους που έρχονται στις γραμμές μας, στους πελάτες μας, έτσι. Αλλά αυτό είναι μια ανειλικρινής εσωτερική στόχευση.
Γιατί ξεκινάμε από το ότι θέλουμε να κάνουμε καλό σε εμάς. Θέλουμε να εργαστούμε. Αλήθεια δεν είναι αυτό? Δεν είναι αλήθεια? Πού έχει σημασία αυτό? Εγώ έρχομαι σήμερα εδώ πέρα να κάνω αυτό το μάθημα. Εντάξει. Θέλω πάρα πολύ το μάθημα να πάει καλά. Πάρα πολύ. Εννοείται. Για εσάς. Αυτή η συνεργασία να είναι όμορφη και να την εισπράξουμε σωστά. Θέλω και έχω πολύ μεγάλη φιλοδοξία να πούμε 5 πράγματα τα οποία να σας είναι χρήσιμα στην πορεία σας μετά, αλλά κατά κύριο λόγο θέλω να σκίσω. Εντάξει, πώς θα σκίσω με το να πάμε καλά εδώ? Είναι αρκετά ειλικρινές αυτό? Δεν είναι αρκετά ειλικρινές αυτό το πράγμα? Έτσι. Οπότε θέλουμε η εσωτερική μας στόχευση να είναι σωστή. Ποια είναι η εσωτερική μας στόχευση? Είναι να κάνουμε τη δουλειά μας πάρα πολύ καλά, να την κάνουμε με πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια, έτσι ώστε να υπάρχει πρώτα αυτός ο χώρος εδώ που μας φιλοξενεί, για να μπορέσει να κάνει καλό στους ανθρώπους που είναι γύρω. Γιατί αν αυτός ο χώρος δεν ισχύσει και αν εμείς βρεθούμε έξω από αυτή τη δουλειά, δεν έχουμε κάποιο τρόπο να τους κάνουμε και καλό. Θα πρέπει να πάμε να δίνουμε διφραγκάκια στην εκκλησία για να κάνουμε καλό από εκεί και μετά. Πρέπει να υπάρχει η δομή, το μοναστήρι να είναι καλά που λέει, μετά να είναι καλά οι καλόγεροι και μετά οι προσκυνητές. Αυτή είναι η δομή που έχουμε εδώ πέρα. Ο χώρος είναι ένα μοναστήρι, εμείς είμαστε οι καλόγεροι και οι άνθρωποι που έρχονται είναι οι προσκυνητές στο μοναστήρι και οι καλόγεροι εργάζονται για τους προσκυνητές. Αλλά αν δεν είναι καλά και οι προσκυνητές δεν έχουν που να πάνε. Σωστό? Σωστό. Λογικό δεν είναι? Η πρώτη μας λοιπόν στόχευση είναι να περνάμε καλά και να είναι ασφαλής και σε κατάσταση ευδαιμονίας και εφορίας και ανάπτυξης και καλής πορείας η δομή που μας φιλοξενεί, για να είμαστε όλοι εμείς πολύ ευχαριστημένοι και να αγαπάμε και τους ανθρώπους μας που έρχονται κοντά μας. Το δεύτερο που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ είναι, επειδή αυτή η δουλειά που κάνουμε με οποιοδήποτε τρόπο, είτε με προσωπικές συνεδρίες, είτε με συνεδρίες μέσω ραντεβού, είτε με γραμμές, είναι πάρα πολύ δύσκολη. Είναι δύσκολη, πολύ δύσκολη. Το ξέρω ότι κάποιες φορές πρέπει να είσαστε στα ωριά σας, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Συνηθίζουμε να λέμε, σε μια προσπάθεια να είμαστε ok με τον εαυτό μας και τους άλλους, ότι τους ανθρώπους που έχουμε απέναντί μας, στις γραμμές μας ή στις κάμερές μας, θέλουμε να τους βοηθήσουμε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να νιώθουμε για αυτούς τους ανθρώπους είναι προσωπική ευγνωμοσύνη. Αυτό θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να τους αντέξετε. Γιατί νιώθουμε προσωπική ευγνωμοσύνη για αυτούς τους ανθρώπους? Γιατί ερχόμενοι εδώ, προτιμώντας εμάς και καταθέτοντας σε εμάς την ανάγκη τους, έχουμε εργασία. Και ειλικρινά, στα τόσα χρόνια που ασκώ αυτή τη δουλειά, την ασκώ 35 χρόνια συνοπτά, έχω χρειαστεί πάρα πολλές φορές αυτή την ευγνωμοσύνη, γιατί εάν δεν υπήρχε αυτή η ευγνωμοσύνη, 5-10 θα ήθελα να τους πετάξω από τον πρώτο μου αν μπιστάνε, όταν έρχονται στο χώρο μου. Αλλά δεν κάνει να δω αν μπιστάνε. Και μπαίνω μέσα στο μεγάλο έτσι, το δοχείο με την ευγνωμοσύνη και κάνω όμ και κάνω ζεν και όλα γίνονται πολύ καλύτερα. Έτσι. Ξεκινάμε λοιπόν, η πρώτη λογική είναι ότι πρέπει να είμαστε καλά η εταιρεία και εμείς. Μετά ξεκινάμε με την ευγνωμοσύνη απέναντι στους ανθρώπους μας και μετά πηγαίνουμε σε αυτό που είναι ο λόγος για τον οποίο βρισκόμαστε όλοι εδώ. Ο λόγος είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι μας χρειάζονται πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Όμως τόσο πολύ όσο δεν υπάρχει άλλο. Δεν είναι ότι απλά ασκούμε μία συμβουλευτική τέχνη μέσα από συγκεκριμένα εργαλεία. Ασκούμε κυριολεκτικά μια ψυχοφελή φιλανθρωπική δράση. Αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να πάθουν ή να κάνουν ζημιά χωρίς εμάς. Για πολλές περιπτώσεις που έχουν έρθει στα χέρια μου,
στην αντίληψή μου και για τις οποίες είμαι περήφανη, πολλές φορές ανοίγει η κάμερα και εδώ με τους ανθρώπους μας, δηλαδή που μου δίνουν τα ραντεβού και με τιμούν με αυτό, ανοίγει η κάμερα και βλέπω μπροστά μου μια γυναίκα που έχει τελικό στάδιο καρκίνου. Και με χρειάζεται εκείνη την ώρα. Έτσι. Βλέπω μια γυναίκα η οποία μόλις την έχει χτυπήσει ο άντρας της και μπορεί να κάνει κακό στον εαυτό της, χωρίς εμένα. Με χρειάζεται. Πολύ. Πολύ. Μας χρειάζονται πάρα πολύ. Υπάρχει ένα γραδόμετρο για το πόσο πολύ μας χρειάζονται αυτοί οι άνθρωποι. Και το γραδόμετρο λέει το εξής. Εάν οι άνθρωποι που είχαμε απέναντι στις γραμμές μας δεν ήταν σοβαρά προβληματισμένοι, πάρα πολύ προβληματισμένοι, θα είχαν το χρόνο να ξεκινήσουν ένα αυτογνωσιακό ταξίδι, κάνοντας, βιωματική ψυχολογία ή πηγαίνοντας στον κύριο Άρχο να μάθουν οι ίδιοι αστρολογία, ή στην κυρία Σωτηράκη, ή στην κυρία Κόντι. Θα μαθαίνανε, ή στην κυρία Ανδριώτου, θα μαθαίνανε η ίδια αστρολογία, μιλώντας για το αστρολογικό κλειδί, έτσι. Θα είχαν το χρόνο. Τσεκ, ξέρουμε ότι δεν έχουν το χρόνο. Δεύτερον, εάν είχαν την ψυχραιμία και την ησυχία, θα έψαχναν να βρουν και μέσα από τις γραμμές μας, μέσα από τα site μας, μέσα από το YouTube που έχουμε εμείς, θα προσπαθούσαν να βρουν έναν προσωπικό σύμβουλο και θα τον έχριζαν υπότι της ψυχής τους. Θα έλεγαν, εγώ μόνο την κυρία Σωτηράκη, μόνο την άδεια μου θέλω, εγώ με την άδεια μου, δεν το συζητώ το θέμα και αυτό είναι που προσπαθούμε εμείς να κερδίσουμε κιόλας, έτσι. Η Μαρία μου, μόνο η Μαρία μου με καταλαβαίνει και λοιπά. Το θέλουμε, αυτό θέλουμε να καταφέρουμε. Θα το είχαν κάνει πριν έρθουμε στις γραμμές μας. Για να φτάνει ένας άνθρωπος να έρθει, ας πούμε όταν έρχεται εμένα και ζητάει ένα ραντεβού, δεν βρίσκεται σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, γιατί το ραντεβού θα κλειστεί μετά από 2 μέρες, 3 μέρες, μπορεί και μια εβδομάδα. Οπότε μπορεί να περιμένει, δεν είναι σε κατάσταση τέτοιου πανικού. Όταν έρχονται στις γραμμές, μπορεί να είναι και σε κατάσταση πανικού. Πρώτον. Δεύτερον, δεν έχουν άνθρωπο που να εμπιστεύονται κοντά τους. Γιατί αν είχαν άνθρωπο που να εμπιστεύονται κοντά τους, πρώτα θα πήγαιναν σε αυτόν και αυτός θα του λέγε κάτσε, ηρέμησε, θα πάρουμε στο zodia.gr να κλείσουμε ένα ραντεβού. Ξέρουμε λοιπόν ότι έχουν έρθει κοντά μας μόνοι, πολύ μόνοι, πιθανόν με πάρα πολύ μεγάλη ντροπή για κάτι που συμβαίνει, βαριά τραυματισμένοι, πολύ βαριά τραυματισμένοι, συνήθως οικογενειακά, από μια δύσκολη οικογένεια, θα το βρείτε και στο χάρτη του, θα βρείτε έναν γκρόνο να παίζει μπουνιές με τη σελήνη, ενδεχομένως σε έναν τέταρτο οίκο. Θα υπάρχει το στίγμα της κακοποίησης που έχει υποστεί ο άνθρωπός μας στο οικογενειακό του περιβάλλον. Έρχονται λοιπόν βαριά τραυματισμένοι, έχουν πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να μας μιλήσουν και συνήθως το πρόβλημά τους είναι και κάτι που τους φέρνει ντροπή. Έτσι. Ποια είναι η δικιά μας η δουλειά τώρα σε σχέση με αυτούς τους ανθρώπους? Πρώτον, να τους καθησυχάσουμε. Πριν από οτιδήποτε άλλο πρέπει να ησυχάσει και να ηρεμήσει η ψυχή τους. Πόσες φορές σας έχει τύχει να κλαίμε στις γραμμές? Κάθε μέρα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι αυτό. Και εδώ θα βρούμε τα κλειδιά εκείνα που θα μας κάνουν να ηρεμήσουμε τους ανθρώπους μας. Γι' αυτό έχουμε έρθει εδώ πέρα. Γιατί εκείνη την ώρα δεν ξέρεις τι να πεις κάπου. Έχουμε κλειδιά για να μπορέσουν να ηρεμήσουν και να μας παρακολουθήσουν. Γιατί ο άνθρωπος που είναι ανεξάλληλο δεν παρακολουθεί τον ηρμό σου. Οπότε δεν μπορεί να παρακολουθήσει και τις λύσεις που θα του δώσεις, έτσι. Πρέπει λοιπόν να τον ηρεμήσουμε, πρέπει να του αποσπάσουμε την προσοχή έτσι ώστε να ακολουθήσει τον νοητικό μας ηρμό, που ειλικρινά δεν είναι καθόλου εύκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Πόσες φορές ακούτε, καλά τα λες εσύ, αλλά. Δεν είναι η λέξη κλειδί, η φράση κλειδί που ακούτε, είναι καλά τα λες εσύ, αλλά εγώ θα σου πω ότι. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Αυτό είναι το δύσκολο. Δεν θέλουμε να φτάσουμε τον άνθρωπό μας να λέει αλλά. Καλά τα λες εσύ, αλλά είναι
φράση επικίνδυνη. Δεν μας παρακολουθεί. Ο άνθρωπος που λέει καλά τα λες εσύ αλλά, ή εσείς όλες έτσι τα λέτε κορίτσι μου, ή εσείς όλες θέλετε να παρηγορήσετε, είμαστε σε κατάσταση κινδύνου. Έχει σταματήσει να μας παρακολουθεί. Και όταν λέει καλά τα λες, αλλά είναι δύσκολο να το βάλεις σε εφαρμογή, ότι συμφωνώ μαζί σου και έχεις δίκιο, αλλά είναι πολύ δύσκολο να το βγάλω από το μυαλό μου, από την καρδιά μου. Όπου μας λέει αλλά, είμαστε μακριά. Έχουμε τις εξής περιπτώσεις που θα έρθουν σε εμάς. Είναι οι άνθρωποι που πρώτη φορά παίρνουν σε μια γραμμή και δεν το πίστευαν ποτέ ότι θα έπαιρναν. Σας έχουν τύχει αυτές οι περιπτώσεις, φαντάζομαι, έτσι. Οι άνθρωποι που λένε πρώτη φορά στη ζωή μου το κάνω αυτό, δεν ξέρω τίποτα εγώ από αυτά, να δω και εσύ τι θα μου πεις κλπ. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι σχετικά ψύχρεμοι. Ποιοι είναι σχετικά ψύχρεμοι? Είναι αυτοί που τους έχετε ήδη παραλάβει 1-2 φορές, τους έχετε βάλει σε έναν ντορό και σας ακολουθούν μετά. Μετά από τη δεύτερη-τρίτη φορά μπορείτε να έχετε μια νορμάλ επικοινωνία. Σας συμβαίνει αυτό? Δεν σας συμβαίνει αυτό? Ναι, είναι πιο εύκολα. Είναι πιο εύκολα και να λέει έλα βρε χαράλαμπε, έλα αγόρι μου να μου τα πεις πάλι λίγο γιατί δεν έχω θολώσει πάλι. Να σ' ακούσω ήθελα. Δεν σας το λένε αυτό? Να σ' ακούσω ήθελα λιγάκι έτσι, γιατί μου τα λες όμορφα και με παρηγορείς γλυκά. Δεν το ακούτε πολύ συχνά αυτό? Και είναι και οι άνθρωποι οι οποίοι, όπως λέμε, παίρνουν τις πόρτες. Είναι τα cougars των γραμμών, που ξέρουν την αξιοθέα, την αστροθέα, την κομιτοθέα, τις ξέρουν όλες. Δεν μπορούσε η μία, δεν μπορούσε η άλλη, ο ένας χρεώνει τόσο, ο άλλος... Τα τσακάλια. Που αυτοί καταλαβαίνουν ότι εκεί πέρα πρέπει να υπάρχει και ισχυρή αιμονή. Το νούμερο λοιπόν ένα ζήτημά μας είναι να μας ακολουθήσει ο άλλος σε ένα μονοπάτι λογικών ηρμών που θα μπορέσει όχι να το βγάλει το πρόβλημά του, γιατί συνήθως δεν βγαίνει το πρόβλημά τους. Ας είμαστε ειλικρινείς. Δεν βγαίνουν. Αν μπορούσαν να βγουν, θα έβγαιναν και μόνοι τους. Απλά τους κρατάμε αγκαλιά, να το πω έτσι, όσο είναι στο πρόβλημά τους μέσα. Και προσπαθούμε, πώς κρατάς ένα παιδί που κλαίει και του αποσπάς την προσοχή και του λες «Να, κοίτα εδώ, να εκεί». Ναι, αυτό κάνουμε. Τους κρατάμε όμως αγκαλιά. Τους κρατάμε αγκαλιά. Τους κανακεύουμε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί είναι ποδνοί. Κάνουμε αυτό. Τους κρατάμε αγκαλιά και δείχνουμε την κουδουνίστρα, τη σοκολάτα, το αυτό, μέχρι το σκασμένο να καταλάβει να πάει προς τα εκεί και να αρχίσει λιγάκι η ζωή του να πηγαίνει καλύτερα. Δεοντολογικά λοιπόν μιλώντας, εμείς δεν μπορούμε να κρίνουμε κανέναν από τους ανθρώπους που έρχονται εδώ πέρα. Κυριολεκτικά δεν μας πέφτει λόγος. Ξέρω ότι πάρα πολλές φορές μπορεί ο προσωπικός σας ηθικός κώδικας να τσινήξει. Γιατί άμα έρχεται μια κοπέλα που θέλει τον αδερφό του άντρα της, που έχει και 3 παιδιά και σου ζητάει να χωρίσει τη γυναίκα του για να τον παντρευτεί, μπορεί και να τσινήξει ο ηθικός κώδικας. Δεν κρίνουμε. Δεν ξέρουμε. Δεν είμαστε στη θέση του. Έτσι. Για κανένα λόγο. Δεν είναι η δουλειά μας για κανένα λόγο να κρίνουμε. Άμα ήταν. Δεν έχουμε. Δεν έχουμε προσωπική άποψη για το ζήτημα. Και γιατί δεν έχουμε προσωπική άποψη? Γιατί αυτό μας βοηθάει να μείνουμε εκτός πεδίου βολής. Κάποια στιγμή αυτός ο άνθρωπος θα πυροβολήσει την απέναντι. Κάποια στιγμή θα θυμώσει, θα απασπαλίσει. Εμείς κατεβάζουμε την μπάρα της μεθόδου. Άρα, δεν χρησιμοποιούμε τις εκφράσεις. Εγώ αυτό που σου λέω είναι ότι. Η άποψή μου είναι. Κορίτσι μου ή αγόρι μου, γιατί και κάποια αγόρια τα έχουμε. Αυτό που μου λέει η καρδιά μου να σου πω είναι. Τίποτα που να μας εμπλέκει προσωπικά. Τι χρησιμοποιούμε?
από ό,τι βλέπω στο χάρτη, από ό,τι βλέπω στη συναστρία, σύμφωνα με τη μέθοδό μου, σύμφωνα με την εμπειρία και με όσα βλέπω, οτιδήποτε μας απομονώνει εμάς και δίνει την ευθύνη της πρόβλεψης στη μέθοδο. Αυτό μας εξασφαλίζει δύο πράγματα. Μας εξασφαλίζει πρώτον το κύρος μας, γιατί τη μια φορά θα σε πάρει σαν αστρολόγο, τη δεύτερη θα σε πάρει σαν αστρολόγο, την τρίτη θα σε πάρει σαν φίλη. Την τέταρτη όμως δεν θα σε πάρει αν είσαι η φίλη της. Θέλει την οικειότητα και πρέπει να της δώσουμε την οικειότητα της κοπέλας μας, του ανθρώπου μας, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό που να είμαστε και εμείς η κυρία Βούλα, η διπλανή της. Γιατί θα πάει στη διπλανή της, την κυρία Βούλα. Εμείς πρέπει πάντα να έχουμε μπροστά τον γκισέ του αστρολόγου και της μεθόδου. Και λέμε, αυτό μας γλιτώνει από την υπερβολική οικειότητα η οποία δεν μας βοηθάει στο follow-up. Και δεύτερον, μας κάνει να έχουμε ένα κύρος, γιατί η μέθοδος μας είναι αλάνθαστη, είναι παλαιά, είναι δοκιμασμένη, είναι παραδοσιακή, δεν κάνει λάθος ποτέ κλπ. Οπότε και ο άλλος νιώθει βεβαιότητα. Άλλο να υπάρχει μια σχετική οικειότητα με τον άνθρωπό μας, μια γλυκύτητα ανθρώπινη, και άλλο να χρησιμοποιούμε εκφράσεις που σηματοδοτούν ότι εμείς έχουμε άποψη για αυτό που του συμβαίνει. Αυτό δεν επιτρέπεται. Όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, γιατί φαντάζομαι ότι όλοι έχουμε κάνει τη βασική μας εκπαίδευση εδώ πέρα, δεν συζητάμε για ζητήματα ιατρικά, δεν συζητάμε για εγκυμοσύνες, δικαστικά θέματα και ουδέποτε για θάνατο. Έτσι, σε οποιαδήποτε μέθοδο και αν εργαζόμαστε, διότι καταρχάς δεν είμαστε θεοί. Η αστρολογία είναι στατιστική μέθοδος. Η στατιστική μέθοδος έχει πιθανότητα ασφάλματος μέσα. Γιατί έχει τόσο πολλά στοιχεία να δεις. Εκεί που μπορεί να έχει μια βέβαιη, ας πούμε, εγκυμοσύνη, γιατί έχει, ξέρω εγώ, μια σύνοδο Δία Αφροδίτης στον 4ο ή στον 7ο και στον 8ο οίκο, μπορεί ξαφνικά να έχει έναν ανάδρομο αστεροειδή, τη Δήμητρα, και απαγορεύει την εγκυμοσύνη. Οπότε εκεί τι νόημα έχει. Και να μας έχει ξεφύγει, γιατί δεν ξέρουμε αν θα δούμε την ανάδρομη Δήμητρα με κεσόνι, ή αν θα δούμε, μπορεί να δούμε μια χτυπημένη εστία, μιλώντας για τους αστεροειδείς, έτσι, μπορεί να δούμε μια εστία που έχει χτυπηθεί γενέθλια από έναν πλούτονα και έχουμε απανωτές αποβολές. Δεν μπορεί την ώρα που κάνουμε στις γραμμές ανάλυση να μπορούμε να πάμε σε όλα αυτά τα στοιχεία που στην ιατρική αστρολογία χρειαζόμαστε για να δώσουμε μια ακρίβεια, οπότε αυτά τα αποφεύγουμε εξ ορισμού. Τώρα, όπως πάρα πολύ, είναι πολύ λογικό να το γνωρίζετε, απλά το επαναλαμβάνουμε, δεν συζητάμε καθόλου για ζητήματα θρησκείας, για κανένα λόγο, δεν συζητάμε για ζητήματα θρησκείας καθόλου, δεν χρησιμοποιούμε αγοραία γλώσσα παρά μόνο μετά από πάρα πολύ καιρό. Αγοραία γλώσσα εννοώ κορίτσι μου, αγάπη μου, που εμένα αυτό με δυσκολεύει πολύ, γιατί εγώ είμαι του υποκοριστικού η μανούλα. Και με δυσκολεύει πάρα πολύ. Το αγάπη μου και το ψυχή μου το έχω πάνω. Και εγώ το μιλάω, έτσι. Δεν έχεις λάβει και καταγωγή? Ναι. Γεια! Να διάρρωστα. Διάρα. Λοιπόν, οπότε είναι πολύ λογικό. Με δυσκολεύει πάρα πολύ να μιλήσω χωρίς υποκοριστικά, αλλά πρέπει να τα χρησιμοποιούμε. Εννοείται ότι δεν βρίζουμε ποτέ. Δεν βρίζουμε ποτέ, το ξέρουμε αυτό, σε καμία περίπτωση, και δεν δίνουμε προσωπικές πληροφορίες ποτέ. Ποτέ. Για τη δική μας την ασφάλεια. Δεν μπορεί κανένας να ξέρει που μένετε, τι κάνετε, που κατάγεστε, τίποτα από όλα αυτά. Γιατί δεν ξέρετε, του στόκερ η μάνα έκλαψε, δεν ξέρετε ποτέ πότε θα συμβεί κάτι περίεργο. Άνθρωποι είμαστε, οπότε δεν δίνετε προσωπικές πληροφορίες. Εμένα συχνά με ρωτάνε από πού είμαι. Εγώ απαντάω. Καλό είναι στις γραμμές συνήθως κάνουμε χρήση αυτού που λέμε τίποτα ανθρώπινο δεν μας είναι ξένο. Δηλαδή, από πού είναι ο άνθρωπός μας που μας μιλάει στις γραμμές, έχω περάσει κι εγώ από εκεί.
Μέχρι εκεί. Το από πού είμαι όμως είναι δική μου υπόθεση. Έτσι. Γιατί δεν ξέρεις και τι θα εγείρεις στον άλλον. Επί παραδείγματι, μπορεί να δηλώσεις Ρωσίδα και ο άλλος να είναι ακρεφνός με τη μεριά της Ουκρανίας. Την έκατσες. Ανάποδα. Ανάποδα. Έτσι. Μπορεί να πέσεις στο φίλο του Αλεξάνδρου Ντούκιν και να σε ψάχνει γιατί οι Ουκρανοί σας ψάχνουν. Έτσι. Μπορεί να είσαι, ξέρω εγώ, κριτικός και ο άνθρωπος που σου λέει να έχει χωρίσει από κριτικό. Κατάλαβες, και να είναι όπου κρίτη και κακό. Εμείς δεν είμαστε το θέμα. Είμαστε τίποτα από το ανθρώπινο, δεν μου είναι ξένα. Έχω περάσει από παντού. Από πού είσαι, από το μεγάλο χωριό, λέμε πάντα. Κάνουμε πλάκα. Και λέμε από το μεγάλο χωριό. Έτσι. Γιατί δεν γίνεται. Δεν γίνεται να το ξέρουμε. Έχουμε τόσο τοπικισμό εδώ που είναι επικίνδυνο. Μεγάλο χωριό. Από το μεγάλο χωριό λέμε, ναι, αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ. Εγώ συνήθως στους ανθρώπους που έχω ραντεβού προσωπικά από εδώ, αλλά και στις προσωπικές μου τις συνεδρίες, προσπαθώ να σπάσω λίγο τον πάγο για να ηρεμήσει ο άλλος και να νιώσει καλά, χωρίς ποτέ να ξεφύγει η συνεδρία. Δηλαδή, όταν ανοίγει η κάμερα και είναι ο άνθρωπός μου απέναντι, αφού συστηθούμε και τους πούμε τι λέτε εσείς στις γραμμές κλπ. Τους λέω, μπορώ να σου πω κάτι πριν ανοίξω κάρτες με το μεγάλο κληρονομικό μου χάρισμα, έχεις κάποιο πρόβλημα. Και γελάνε πολύ γιατί εννοείται ότι έχουν κάποιο πρόβλημα για να έρθουν μαζί μας, ας πούμε. Και τους λέω, νομίζω ότι για 5.000 ευρώ μπορώ με ασφάλεια να προβλέπω ότι το πρόβλημά σου είναι συναισθηματικό. Και ξαναγελάνε, γιατί εννοείται ότι σε εμάς δεν έρχονται για να λύσουν τα φορολογικά τους ζητήματα, ούτε τα ζητήματα αυτά, όλα δεν τους αφορούν καθόλου. Γι' αυτό και μετά βρίσκονται στις φυλακές. Γιατί ενώ σου αγαπάνε πολύ, πολύ ξεχνάνε ότι έχουν να πληρώσουν το ΦΠΑ 15 χρόνια και αντιμετωπίζουμε προβλήματα εκεί πέρα. Όμως έρχονται εδώ για τα συναισθηματικά προβλήματα. Έτσι. Τώρα, πού εμπλέκεται το NLP, το Neuro Linguistic Programming? Εμπλέκεται σε 3 διακριτά πράγματα. Πρώτον, στο να καταλάβουμε εμείς ποιον έχουμε απέναντί μας και να τον οριοθετήσουμε. Γιατί πριν ασχοληθούμε με το θέμα του, υπάρχει το ζήτημα της σχέσης μας μαζί του. Πρέπει να υπάρξει εμπιστοσύνη από τη μεριά του για να αρχίσουν τα γρανάζια των μεθόδων μας να γλυκαίνονται και να του δημιουργούν μια καλή οδό στο πεπρωμένο του. Έτσι. Πρέπει πρώτα να έχουμε την εμπιστοσύνη του ανθρώπου και να έχουμε και εμείς μερικές βασικές πληροφορίες για αυτόν. Το δεύτερο που παίζει ρόλο το Neuro Linguistic Program είναι να μπορούμε να γίνουμε πιστικοί σε αυτό που ζητάμε να κάνει, για το δικό του το πεπρωμένο. Για να αλλάξει κάπως η δομή του, να πάρει τις αποφάσεις του, να κάνει τις αποδοχές του, τις παραδοχές του και να σταματήσει να βαλαντώνει. Και το τρίτο είναι ότι το χρειαζόμαστε για να έχουμε αυτό που το λέμε follow-up. Για να συνεχίσει να έρχεται σε εμάς. Έτσι. Ο πρώτος μας στόχος είναι να έρχεται στις δικές μας γραμμές και ο δεύτερος στόχος μας ασφαλώς είναι από τις γραμμές μας να προτιμάει εμάς, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι εμείς μεταξύ μας έχουμε ανταγωνισμό. Ο καθένας θέλει να είναι χρήσιμος και να είναι αυτός που είναι σύμβολος και εννοείται ότι έχουμε ένα διπλό στόχο. Πρώτον, να συνεχίσει να παίρνει στο ζώδια ή στο Μάια, στο whatever, να παίρνει εδώ και το δεύτερο να ζητάει εμάς. Οπότε, η στόχευσή μας με το NLP, ξαναλέω, είναι τριπλή. Πρώτον, να γνωρίσουμε, παύλα οριοθετήσουμε τον άνθρωπό μας. Δεύτερον, να τον κατευθύνουμε σωστά. Και τρίτον, να συνεχίσουμε να του δίνουμε τις συμβουλές μας, επωφελία όλων μας. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Νούμερο 1 αρχή του NLP. Όσο σαφέστερα
τόσο καλύτερα. Πολύ απλό. Εάν πούμε του ανθρώπου μας, ο οποίος πληρώνει με το λεπτό, ότι αγάπη μου τι περιμένεις εδώ πέρα, βλέπω ένα τάφ τετράγωνο, το οποίο ταυτόχρονα βρίσκεται σε υποκρυπτόμενο οίκο και ξέρεις τι οίκο, τέταρτο, δεν κατάλαβα από αυτό τίποτα. Δεν κατάλαβε κάτι από αυτό. Εμείς μπορεί να βλέπουμε αυτές τις πληροφορίες, αλλά τις μεταβολίζουμε και του δίνουμε το κομμάτι εκείνο που είναι το συμπέρασμα από αυτό. Και μάλιστα το συμπέρασμα όσο το δυνατόν πιο απλά και κατανοητά. Ακόμα και βαθιά μορφωμένος άνθρωπος να είναι και ακόμα και να ξέρει αστρολογία, εκείνη την ώρα που είναι να τον συμβουλεύσουμε, πιθανόν να μην μπορεί να διαχειριστεί πάρα πολλές πληροφορίες. Πιθανόν να είναι σε σύγχυση ή σε μελαγχολία. Έτσι. Οπότε η νούμερο ένα αρχή που έχουμε στο NLP είναι όσο πιο απλά, τόσο πιο καλά. Το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε πρέπει να μπορεί να μπει εύκολα και να μην τον εκνευρίσει, θεωρώντας είτε ότι του σκοτεινιάζουμε τα πράγματα για να τον μπερδέψουμε, είτε ότι του κάνουμε επίδειξη γνώσεων. Ούτε το ένα μας είναι χρήσιμο, ούτε το άλλο. Λέμε πάντα ότι χρησιμοποιούμε το κλειδί της αστρολογίας, οπότε θα χρειαστεί να του πούμε ότι από ό,τι βλέπω εδώ από το Δία σου, έχουμε αυτό και αυτό. Έτσι. Δεν είναι ανάγκη όμως να του εξηγήσουμε ότι ο Δίας του κάνει ακριβές τάφ τετράγωνο με τον ήλιο. Και γιατί το τάφ τετράγωνο ή μια Αφροδίτη καζίνη δεν θα την καταλάβει, δεν του λέει κάτι το Αφροδίτη καζίνη. Δεν του λέει κάτι. Ότι είναι φλεγόμενη η Αφροδίτη, του δεν του μετράει. Θα το δώσουμε λοιπόν με όσο γίνεται πιο απλό τρόπο. Συνήθως συναστρίες δεν δουλεύετε. Ναι. Συναστρίες. 90%. 90% είναι συναστρίες. Και δουλεύει κανένας από εσάς ωριαία αστρολογία? Εγώ κάνω, ναι. Κάνεις ωριαία αστρολογία. Περάσουμε πολύ ωραία. Η ωριαία, παιδιά, την εργάζεσαι στις γραμμές στην ωριαία? Ξεκίνησα πέρσι με την αστρολογία και ωραία, αλλά επειδή μου αρέσουν πάρα πολύ και τα ταρό, προτιμώ ταρό. Αλλά αυτό εγώ για την ωριαία, γιατί η ωριαία και τα ρο είναι ένα και το αυτό. Την έχω κάνει, τη χρησιμοποιώ πιο πολύ τη δική μου χρήση. Ωραία, η ωριαία και τα ταρό είναι ουσιαστικά η ωριαία αστρολογία. Είναι το κόλπο μας για να μπούμε στην άμεση απάντηση όπως μπαίνουμε με τα ταρό. Γι' αυτό το ρωτάω το ζήτημα. Οπότε θα κάνουμε μαζί ένα πέρασμα από την ωριαία αστρολογία, γιατί θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Η συναστρία μπορεί να δείχνει δύσκολα πράγματα. Μπορεί να έχουμε μια δυσαρμονική συναστρία, μια συναστρία μπερδεμένη. Με την ωριαία θα μπορούμε να το απαντάμε του άλλου αμέσως, με ναι ή όχι στα ζητούμενά του. Οπότε από την ωριαία θα περάσουμε οπωσδήποτε. Μπράβο, Νόντι. Θα το κάνουμε μαζί το μάθημα της ωριαίας. Θα περάσουμε πολύ όμορφα. Από όσο ξέρω, η ωριαία απαντάει και σε ερωτήματα που η κλασική αστρολογία δυνατή. Για παράδειγμα, έχασα το στυλό μου. Πού μπορεί να βρίσκεται, ακριβώς. Αν θα βρω θησαυρό, ας πούμε. Ακριβώς. Η ωριαία αστρολογία είναι το κομμάτι αυτό της αστρολογίας που πατάει σε αυτό που λέμε ιονοσκοπία. Η ιονοσκοπία είναι τα ταρό, η ρούνη, τα κελαηδίσματα των πουλιών, οι ιονοί που λέμε, έτσι, τα μηνύματα. Είναι το μόνο κομμάτι της αστρολογίας που ξεφεύγει από την στατιστική και μπαίνει ξεκάθαρα στο διαισθητικό πεδίο. Οπότε θα το κάνουμε γιατί είναι ένα πάρα πολύ ωραίο εργαλειάκι για να μπορέσουμε τους ανθρώπους μας να τους κάνουμε να μείνουν με τον μπα. Θα κάνουμε μεταξύ μας ωριαία και θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Να ρωτήσω κάτι όμως αυτό. Μπορεί να απαντηθεί αργότερα βέβαια. Εγώ, ας πούμε, έχω θέμα στην ωριαία. Όταν μου κάνουν την ερώτηση, ανοίγω το χάρτη της στιγμής. Λέω τι είναι να πω. Μετά σου κάνω στο καπάκι άλλη ερώτηση. Εκεί είναι το θέμα μου. Δηλαδή, ανοίγω ένα χάρτη για το ίδιο ερώτημα κάθε 3 λεπτά, ας πούμε. Μπορείς να κάνεις διαφορετικά, αλλά δεν θα το κάνεις με αυτόν τον τρόπο. Εγώ συνηθίζω, όταν κάνω ωριαία αστρολογία, να τους λέω. Και δεν το συνηθίζω επειδή είναι η άποψή μου, έτσι είναι.
Τους λέω η ωριαία αστρολογία έχει όριο. Δεν μπορείς να θέσεις πάνω από 3 ερωτήσεις τη φορά και δεν μπορείς να ρωτήσεις την ίδια ερώτηση στην ίδια στιγμή. Okay. Οπότε μέχρι 3 ερωτήσεις τον ίδιο χάρτη. Μέχρι 3 ερωτήσεις και διαφορετικές. Ναι, οι ερωτήσεις πρέπει να είναι διαφορετικές. Ναι. Γιατί, όπως γίνεται και στο ταρό, εάν με ρωτάει 100 φορές το ίδιο πράγμα και της τραβάω ακαριαία κάρτα, η ακαριαία κάρτα και η ωριαία αστρολογία είναι ένα και το αυτό, έτσι. Μου ζητάει με μία κάρτα να της απαντήσω με θέλει ή όχι ο τύπος, έτσι. Εάν με ρωτήσει 100 φορές, η ταρό θα σηκωθεί στον αέρα και θα μας παράει και τις δύο. Και θα αρχίσει να μας κοροϊδεύει, γι' αυτό και τη λέμε καριέα και δεν τη λέμε ωριαία κάρτα, ρώτα μία ώρα το ίδιο πράγμα μέχρι να ψοφήσω και εγώ και όλοι μας. Αυτός είναι ο λόγος. Θα σας βοηθήσουμε, αυτά θέλουμε να κάνουμε εδώ, για να λύσουμε τα προβλήματα των αιμονών, γιατί με αυτό έχουμε να κάνουμε, της κακοπροαίρετης ενδεχομένως επικοινωνίας που ίσως να έχει ένας άνθρωπος μαζί μας, γιατί ίσως αν δεν ήταν κακοπροαίρετος με τον εαυτό του και τους άλλους, ίσως και να τα πήγαινε και λίγο καλύτερα στα προσωπικά του. Συνηθίζουμε να λέμε ότι από τον τρόπο που μας αντιμετωπίζουν στις γραμμές, καταλαβαίνουμε αμέσως ποιο είναι και το πρόβλημά του με τον σύντροφό του. Όταν οι άλλοι εμένα, στις προσωπικές μου τις συνεδρίες, έτσι, με παίρνει 2 η ώρα τηλέφωνο το βράδυ και μου λέει, δεν ενοχλώ έτσι, ήθελα να σου πω ότι καταλαβαίνω ότι ίσως να είναι λίγο απαιτητικός άνθρωπος. Μπορώ να είναι. Ένα 50-50 μάλλον είναι λιγάκι απαιτητικός άνθρωπος, έτσι. Και παραπάνω. Από τον τρόπο λοιπόν που συμπεριφέρονται σε εμάς βγάζουμε πάρα πολλά συμπεράσματα. Βασικά εργαλεία του NLP, τα οποία θα τα βάλουμε σε χρήση αμέσως και θα δείτε ότι θα σας διευκολύνουν πάρα πολύ τη ζωή. Το πρώτο εργαλείο λέγεται εξαναγκασμένη συνένεση. Είναι ένα από τα ωραιότερα εργαλεία. Μην φανταστείτε ότι το NLP είναι καμία καινούργια επιστήμη. Στην πραγματικότητα είναι κωδικοποιημένη η λαϊκή σοφία αιώνων. NLP χρησιμοποιούμε όταν λέμε καλημέρα. Πού το ξέρω ότι είναι καλημέρα? Είναι ευχή. Ξεκινάω την επικοινωνία μου με τον άλλον δίνοντάς του μια ευχή. Αυτό έχει 2 σκοπούς. Πρώτον, να δημιουργήσω όντως μια καλημέρα, γιατί λειτουργώ σαν μάγος που κάνει ξόρκι εκείνη την ώρα. Είναι ξόρκι το καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα, είναι ξόρκι, έτσι. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Οκ. Προσπαθώ να δημιουργήσω μια καλημέρα και δεύτερον, δίνοντάς του μια ευχή, προσπαθώ να αποκτήσω την οικειότητα μαζί του. Το NLP λοιπόν είναι μια πανάρχια τέχνη που απλώς ένας πάρα πολύ σπουδαίος ψυχολόγος της σχολής του Σικάγο το 1962, την κωδικοποίησε και μας έλυσε τα χέρια σε πάρα πολλά πράγματα. Λέμε λοιπόν ότι το πρώτο ζήτημα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να κάμψουμε αντιστάσεις ανθρώπων, υπόψη ότι αυτά που λέμε εδώ πέρα μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε στη ζωή σας, έτσι. Σίγουρα. Είναι σπουδαία εργαλεία για τη ζωή. Λέγεται εξαναγκασμένη συνένεση. Τι είναι η εξαναγκασμένη συνένεση? Στους ανθρώπους αρέσει πάρα πολύ να θεωρούν ότι έχουν επιλογές. Έτσι. Οπότε, όταν δίνεις στον άλλον επιλογή, θεωρεί ότι του αναγνωρίζεις ένα ποσό ελευθερίας. Το ζήτημα μας όμως εμάς είναι ο άνθρωπός μας να κάνει αυτό που θέλουμε εμείς. Ειδικά όταν τον συμβουλεύουμε. Θέλουμε να πάρει ένα τηλέφωνο, τον άνθρωπό του. Θέλουμε να κάνει κάτι συγκεκριμένο. Δεν δίνετε συγκεκριμένη συμβουλευτική εσείς? Ότι βρίσκω σωστό να πάρεις τηλέφωνο τον άνθρωπό σου, δεν το κάνετε αυτό? Ναι. Το κάνετε. Ωραία. Πώς θα τον πείσετε να το κάνει αυτό? Θα του δώσετε 2 επιλογές, οι οποίες και οι 2 θα οδηγούν στο ίδιο αποτέλεσμα. Δηλαδή, όταν μεγαλώνουν τα παιδιά μας, τους λέμε πότε θα πλύνεις τα δοντάκια, πριν το διάβασμα ή μετά? Ποια επιλογή δεν υπάρχει? Να μην πλύνουν τα δοντάκια. Και τα παιδάκια όλο χαρά λένε μετά.
Θα κάνω τι θέλω. Θα καθυστερήσει. Μετά θα τα πλύνει όμως. Εξαναγκασμένη συνένεση. Κολπάρα, παιδιά. Ναι, όντως, αυτό είναι πολύ καλό και γενικά να το χρησιμοποιήσουμε στη ζωή. Εγώ μεγάλωσα 2 παιδιά με αυτό. Και έναν άντρα. Σωστή. Γιατί συνήθως μεγάλο. Ακριβώς. Λοιπόν, η λογική είναι λοιπόν να του πάρουμε την εξαναγκασμένη συνένεση. Και αυτό γίνεται με τον εξής τρόπο. Αγαπημένη μου, εδώ πέρα βλέπω ότι έχεις 2 καλά παράθυρα για να τον πάρεις τηλέφωνο. Πότε θα τον πάρεις, πριν την Τετάρτη ή μετά? Εκεί είναι η μεγάλη επιτυχία. Πριν την Τετάρτη ή μετά. Εκεί. Δεν του δίνεται καμία επιλογή του άλλου να μην πάρει τηλέφωνο. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Το δεύτερο πάρα πολύ μεγάλο κόλπο που κάνουμε, που είναι πάρα πολύ όμορφο, στηρίζεται στη λογική του ότι ένας άνθρωπος ο οποίος, πού είναι πιθανό να κάνεις χάρη, σε έναν άνθρωπο που αγαπάς ή σε έναν άνθρωπο που απεχθάνεσαι? Σε έναν άνθρωπο που αγαπάω. Πολύ λογικό. Όταν επικοινωνούμε λοιπόν με τους ανθρώπους μας, θέλουν οι άνθρωποι μας να νιώσουν ότι μας αγαπάνε. Γιατί η αγάπη είναι μεγαλύτερη και δημιουργεί εμπιστοσύνη. Η αγάπη είναι μεγαλύτερη από την εμπιστοσύνη. Η αγάπη σπάει την καχυποψία. Εντάξει. Η νούμερο 1 φράση όταν μιλάμε στις γραμμές είναι: αγαπημένη μου κυρία Μαρία, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Και της λες αυτό που πρέπει να κάνει για τον εαυτό της. Γιατί? Γιατί όταν θα μπει στη λογική να σου κάνει μια χάρη, μπαίνει στη λογική του ότι σε αγαπάει. Και κερδίζεις την εμπιστοσύνη από τα αποδυτήρια. Ξεπερνάμε το ζήτημα της εμπιστοσύνης. Αγαπημένη μου κυρία Ελπίδα, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη, εσύ? Μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Έτσι. Οπότε αμέσως ο άλλος θα σου πει και βέβαια. Και του λες αυτό που θέλεις να γίνει για τον εαυτό του. Αυτό μας επιτρέπει και κάτι ακόμα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι πεντάρφανοι. Είναι πολύ μόνοι τους. Οπότε, όταν κάτι που είναι για τον εαυτό τους το κάνουν χάρη σε σένα, αποκτάνε μια αναφορά και μια αξία. Πώς λέμε στα παιδιά μας, κάνε μου τη χάρη, διάβασε λίγο να περάσεις. Θα συναντηθούμε εμείς πολύ, πονεμένο μου. Είναι ολοφάνερο. Λοιπόν, πώς λέμε στα παιδιά μας αυτό και προσπαθούμε να τους δημιουργήσουμε την αίσθηση της αξίας, έτσι τους δημιουργούμε με αυτή την έκφραση, το κάνε μου τη χάρη, τους δημιουργούμε την αίσθηση ότι μας αγαπάνε, γιατί εμένα πολλές φορές όταν τους το λέω αυτό μου λένε να στο κάνω, να δω τι άλλο θα κάνω για σένα πια. 5 ευρώ. 5 ευρώ. Μην το παραλείψεις, δεν θα πάμε καλά. Και τους βάζουμε σε αυτή τη λογική. Το τρίτο πολύ σημαντικό εργαλείο του NLP είναι ο αποκλεισμός του όχι. Που είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ιστορία, παιδιά, η οποία θα τη χρησιμοποιήσετε παντού. Τι είναι ο αποκλεισμός του όχι? Οι άνθρωποι μέσα στην κοινωνία που μεγαλώνουμε και αποκτάμε τους κωδικές μας, έχουν συνδέσει το ναι με την αλήθεια και το θετικό, το όχι με το ψέμα και το αρνητικό. Και δεν θέλουν να λένε πάρα πολλές φορές όχι στους άλλους. Γιατί το όχι συνδέεται με την έννοια του ψεύδους, του σκοταδιού, του αρνητικού. Ενώ το ναι είναι όμορφο, είναι θετικό, είναι λευκό στη συνείδησή μας. Αυτός ο άνθρωπος που έχουμε στις γραμμές μπορεί να θέλει να μας πει πάρα πολλές φορές όχι. Όχι, δεν είναι έτσι. Όχι, δεν κατάλαβες. Όχι, δεν έκανες. Εμείς λοιπόν πρέπει να του βγάλουμε από μέσα του το ποσό του όχι, όπως βγάζουμε ένα δηλητήριο από μια πληγή. Γιατί το όχι του είναι μια άμυνα
η οποία δεν μας επιτρέπει εμείς να πούμε παραπέρα. Έτσι δεν είναι? Λογικό δεν είναι? Ωραία. Πώς το βγάζουμε το όχι από μέσα? Το βγάζουμε με τέτοιο τρόπο που να είναι για εμάς θετικός. Θα το πάρουμε μία φορά το όχι, αυτό το όχι θα μας συμφέρει και δεν θα έχει να μας δώσει άλλο. Ο κλασικός τρόπος είναι ενοχλώ. Μάλιστα. Το έχω πάρει το όχι. Δεν μπορείς να μου πεις άλλο. Ναι. Αυτός είναι ο κλασικός τρόπος των διαφημιστών και των πολιτών. Σε παίρνουν τηλέφωνο και σου λένε «Καλημέρα, σας ενοχλώ». Δεν το λένε. Το έχουν μάθει να το λένε. Το έχουν μάθει να το λένε για να πεις όχι, ναι. Εγώ λέω πάντα ναι σε τέτοιες περιπτώσεις. Λοιπόν, ο κλασικός τρόπος είναι αυτός. Οι εξαιρέσεις θα υπάρξουν πάντα. Και το στριμάδι θα υπάρξει πάντα. Αλλά χωρίς να εννοώ ότι είσαι στριμάδι, εγώ λέω όχι μόνο ενοχλείς, λέω και διάφορα άλλα. Αχά, πράγματα. Με περιπέρω στις συνεδρίες. Έλεγα. Αλλά μιλάμε για το μέσο όρο. Οπότε η φράση κλειδί είναι να βρείτε μέσα στη ροή νωρίς, κυρίως λέγοντας ότι ψάχνετε το χάρτη του ανθρώπου, τον τρόπο να του πείτε μισό λεπτάκι γιατί κάτι ψάχνω εδώ πέρα, σε ενοχλώ, με αυτό ακούγεται το τακ-τακ, σε ενοχλώ, γιατί κάνει ο υπολογιστής. Ναι, σε ενοχλώ. Για να σου πει όχι παιδί μου, κάνει τη δουλειά σου. Περνάω, κάνει τη δουλειά μετά αμέσως. Δεν μπορεί να μου πει όχι. Δεν μπορεί. Το επόμενο και πολύ αυτονόητο τρίκ του NLP είναι αυτό που χρησιμοποιούν οι δικηγόροι και οι γιατροί. Οι γιατροί λένε το παιδάκι μας είναι 3.800 και δεν είναι δικό τους όμως, δηλαδή ξέρω ότι λένε ψέματα. Όπως λένε οι δικηγόροι, καταδικαστήκαμε σε 10 χρόνια. Αλλά θα το πάρουμε στην έφεση. Είναι ο πληθυντικός της συμμετοχής. Έτσι ονομάζεται αυτό. Ο πληθυντικός της συμμετοχής. Γιατί? Γιατί όταν του άλλου του πεις εδώ έχεις ένα δύσκολο τετράγωνο του χρόνου με την Αφροδίτη σου, φοβάται. Ενώ αν του πεις εδώ έχουμε ένα δύσκολο τετράγωνο του χρόνου με την Αφροδίτη, όλοι μαζί το έχουμε, όλοι μαζί θα το λύσουμε. Δεν φοβάμαι. Θα το λύσουμε. Το έχουμε. Έτσι. Πληθυντικός της συμμετοχής. Του συμμερισμού το λέμε. Βασικά το ίδιο πράγμα είναι. Σε συμμερίζομαι. Είμαι μαζί σου. Αυτό το κάνουν οι δικηγόροι για να μειώσουν τον πόνο του ανθρώπου ο οποίος αντιμετωπίζει φυλακή, πρόστιμο, οτιδήποτε έτσι. Φάγαμε 10 χρόνια, αλλά δεν τα φάγαμε μαζί. Εγώ τα έφαγα 10 χρόνια, εσύ θα πας να φας μπριζολάκια. Αλλά επί του πρακτέου εδώ πέρα για να κάνουμε τη δουλειά μας έχουμε αυτή την σύμβαση. Έτσι. Το επόμενο πολύ σημαντικό ζήτημα είναι να δώσουμε στον άνθρωπό μας να κατανοήσει ότι αυτό που συμβαίνει δεν είναι κατάσταση, είναι δράση. Περιέχει αλλαγές. Περιέχει αλλαγές. Εμείς κανονικά λέμε ότι επειδή το νούμερο ένα ζήτημα που αντιμετωπίζουμε είναι οι σχέσεις. Στις σχέσεις γίνεται το μεγάλο του βέκεντρι. Εκεί γίνεται ο χαμός ο μόνος. Εγώ όταν έχω τις συνεδρίες μου από κοντά, συνηθίζω να λέω στους ανθρώπους ότι η σχέση δεν είναι ουσιαστικό. Είναι ρήμα. Δηλαδή, δεν είναι λαμπατέρ η σχέση μου, γιατί αυτό σημαίνει ότι εγώ που σχετίζομαι με τον άλλον άνθρωπο, δεν παίρνω την ευθύνη. Τι συνηθίζουμε να λέμε? Συνηθίζουμε να λέμε η σχέση μου δεν πάει καλά.
Αυτό εμένα μου βγάζει την ευθύνη από πάνω. Όταν λέω η σχέση μου δεν πάει καλά. Γιατί η σχέση μου είναι εδώ, είναι λαμπατέρ και έσπασε. Δεν έσπασε. Εγώ δεν σχετίζομαι καλά με τον άλλον. Εγώ και ο άλλος δεν πάμε καλά. Δεν είναι ότι η σχέση μου μόνη της, είναι αυτό που κάνουμε με τις σχέσεις οι άνθρωποι. Η δουλειά μου λέει δεν πάει καλά. Η σχέση μου δεν πάει καλά. Κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας όπως τα παιδιά που λένε το γλυκό έπεσε. Δεν έπεσε, το ρίξα. Έχει διαφορά. Α, ναι. Μη μου λες έπεσε το γλυκό, αγάπη μου, δεν τρελαθώ δηλαδή. Κάνουμε αυτό. Λέμε η σχέση μας, λέμε η δουλειά μου δεν πάει καλά, οπότε εμείς μένουμε μακριά από την ευθύνη. Εμείς θέλουμε οπωσδήποτε να βάλουμε τους ανθρώπους στην ευθύνη των σχέσεών τους. Έτσι. Οπότε, δεν τους λέμε τι θα γίνει με αυτό. Λέμε τι θα κάνουμε. Γιατί δεν θα γίνει από μόνο του. Άμα πας εσύ, πάρεις τηλέφωνο τη γυναίκα του, στηθείς απ' έξω από τη δουλειά της και της πεις Μαρία, εγώ τα έχω με τον άντρα σου, αυτό δεν έγινε, πέτυχε. Sorry δηλαδή. Γιατί κάτι τέτοια μου κάνουν και με τρελαίνουν. Τώρα λέει έγινε μεγάλη ζημιά, γιατί γίναμε σούργελο στο νησί όλο. Πήγα απ' έξω από το μαγαζί και της είπα ότι τα έχω με τον άντρα της και έγινε ζημιά. Δεν έγινε. Τι δημιούργησες. Τι δημιούργησες τη ζημιά. Δεν τους κρίνουμε γι' αυτό, αλλά προσπαθούμε να τους εξηγήσουμε ότι εάν, πώς, βγάζοντας από μέσα τα ουσιαστικά του τύπου η σχέση σας, γιατί νομίζουν ότι είναι κάτι, και λέμε ο τρόπος που αγαπιόσαστε. Για να τους βάλουμε στην αίσθηση του ότι αυτό το κάνετε εσείς, οι δύο. Ο τρόπος που αγαπιόσαστε, ο τρόπος που συνεννοείστε. Εγώ ποτέ δεν λέω στους ανθρώπους μου η συνεννόηση με τον άνθρωπό σου δεν είναι καλή. Ποτέ. Γιατί λέει, και τι να κάνω, να αλλάξεις τρόπο συνεννόησης. Τι να κάνω για τη συνεννόηση. Ποτέ. Έχω βγάλει εντελώς, μετά από τόσα χρόνια που δουλεύω, έχω βγάλει εντελώς τα ουσιαστικά από το παιχνίδι. Και τους λέω, ο τρόπος που συνεννοείστε, ο τρόπος που του μιλάς, ο τρόπος που εκφράζεσαι. Δεν λέω η συνεννόηση μεταξύ σας, δεν λέω το σεξ μεταξύ σας, γιατί το βλέπουνε σαν κάτι που είναι έξω από τον εαυτό τους. Όχι. Ο τρόπος που βρισκόσαστε ερωτικά. Βρισκόσαστε όμως. Είναι θέμα κοινής φράσης, έτσι. Για να μπορέσουν να μπουν στην ευθύνη του πράγματος. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε ποτέ να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη ευθύνη. Τώρα, για να συνεννοηθούμε εμείς μεταξύ μας. Με όλους αυτούς τους ανθρώπους που αντιμετωπίζουμε, το πρόβλημα που έχουν και περνάει σε εμάς για να το λύσουμε, είναι ότι έχουν κάνει 3, 5, 10 κουτουράδες, χωρίς να το σκεφτούν, μπλέξανε όπως λέμε, έτσι, και έχουν έρθει σε εμάς, είτε είπανε πολύ βαριές κουβέντες και χωρίσανε, είτε τα έφτιαξαν με τον λάθος άνθρωπο που δεν θα έπρεπε, και έχουν έρθει σε εμάς για να τους λύσουμε τα προβλήματα. Αυτό δεν είναι η αλήθεια μας. Γελάτε όλοι πικρά από ό,τι βλέπετε. Ναι. Ωραία. Ωραία. Μια χαρά. Να πάει στραβά εδώ. Προσέξτε να δείτε τι πρέπει να ξέρουμε εμείς, αλλά δεν το επικοινωνούμε με τους ανθρώπους μας. Ούτε καμιά μοίρα τους έχει χτυπήσει, ούτε κανένας χάρτης. Τίποτα από αυτά δεν τους χτύπησε. Τους χτύπησε μια ανεμελιά, ό,τι και αν ήθελε τους χτύπησε, οκ. Και έκαναν κάτι το οποίο είναι λάθος. Ακόμα και κακοποιημένη να είναι μια γυναίκα από έναν άντρα. Τη λάθος επιλογή την έχει κάνει εκείνη. Έχει πάει σε έναν άνθρωπο που το έχει πάρει το χαρακτηριστικό της κακοποίησης. Το ξέρετε τι το δώσει. Ερώτηση πάνω σε αυτό. Αν σε ένα κάρτιτο, ανεξάρτητα αν είναι άντρικος ή γυναικείος, υπάρχει για παράδειγμα μία όψη, ένας άρεσε τετράγωνο Αφροδίτη που δείχνει κακοποίηση πολύ φανερή. Αυτός ο άνθρωπος δεν έχει μία τάση να τραβάει γύρω του τέτοιους ανθρώπους με κακοποιητικές συμπεριφορές. Εννοείται. Όμως, αυτά θα τα λέει όταν έχεις απόλυτο δίκιο.
Όταν βρίσκουμε στους γενέθλιους χάρτες όψεις οι οποίες δημιουργούν προβλήματα, και πάντα βρίσκουμε, γιατί ο χάρτης είναι πάντα μια μίξη από ζαχαροπλαστεία και γυμναστήρια. Έτσι δεν είναι? Είναι οι όψεις ζαχαροπλαστεία, και πάμε και παίρνουμε τα γλυκάκια, τα εξαγωνάκια, τα ωραία που μας βοηθάνε να περάσουμε καλά και τέτοια. Και είναι και οι δυσκολίες της ζωής. Και τα γυμναστήρια και τα εξαγωνάκια και τα ζαχαροπλαστεία και τα γυμναστήρια, εάν τα θρέψεις σε μία ανώτερη οκτάβα, όπως λέμε, πάβουν να λειτουργούν κακοποιητικά. Δηλαδή, αν εγώ έχω ένα τετράγωνο κρόνου Αφροδίτης, που σημαίνει ότι θα κακοποιηθώ από τον πατέρα μου και από έναν μεγάλο άνθρωπο. Τον πατέρα μου πιθανόν να μην μπορώ να τον γλιτώσω. Έτσι. Μπορώ όμως να γλιτώσω τον μεγάλο άνθρωπο. Κάλλιστα. Πώς μπορώ να το γλιτώσω αυτό? Θρέφοντας τη σχέση με τους μεγάλους ανθρώπους με διαφορετικό τρόπο. Πάω σε ένα σεμινάριο. Δεν είναι ανάγκη να με βάλει τον άλλο στο κρεβάτι μου, τον τρίβλα, που είναι 50 χρόνια μεγαλύτερος μου και με κοπανάει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εάν έχω ένα τετράγωνο Αφροδίτης Άρη, έτσι, μπορώ να πάω σε ένα γυμναστήριο. Αυτό δεν είναι? Αυτό βγαίνει και μέσα από το πάθος, το Αφροδίτη, ουρανό, Άρης. Ακριβώς. Μπορώ να παθιαστώ με κάτι. Δεν είναι ανάγκη να κυνηγάω μονίμως τους μάτσο που θα με κάνουν ένα σαπάκι. Μπορώ να πάω σε ένα γυμναστήριο, να βουτήξω έναν σάκο του box και που σε πονεί και που σε σφάζει. Και εκφράστηκε η όψη. Σας το λέω και πάρα πολύ πρακτικά. Εγώ είχα στο χάρτη μου, έχω στο χάρτη μου, γιατί δεν αλλάζει ο γενέθλιος χάρτης, μία πάρα πολύ κακή όψη του οροσκόπου μου με τον Αλγκόλ. Ο οποίος Αλγκόλ είναι ο κακεργέτης πλανήτης των ουρανών. Δεν υπάρχει χειρότερο, όχι, δεν είναι πλανήτης, είναι αστέρας. Που δίνει αναπηρία, αγγλισμό στο σπίτι ή διαβίου φυλάκιση μέσα από πέσμα. Για πλανείς παίρνετε μόνο σίγουρα μικρή ανοχή, μία μοίρα. Αντίφυση σύνοδο. Ναι, φυσικά. Και μου υποσχόταν και το έζησα αυτό το πράγμα, γιατί όταν ήμουν στην εφηβεία μου, ο αδερφός μου ήταν συνέχεια στα νοσοκομεία και εγώ τελείωσα τη δεύτερη ηλικίου μέσα από το ΚΑΤ. Έκανα μονίμως δουλειές που ήταν πάρα πολύ περιοριστικές σε χώρο, γιατί έγραφα και ήμουν σε ένα δωμάτιο κλπ. Και μέχρι που πήγα και σπούδασα αστρολογία με την Γκέιλ Φόξ και την Κέιτι τη Σινκλέρ, και μου είπανε, αν δεν θρέψεις αυτές τις όψεις, κάποια στιγμή μπορεί να χτυπήσεις κάποιον με τα αμάξι και να σε χώσουν μέσα, ή να μείνεις ανάπηρη, ή να πρέπει να είσαι διαβίου σε κατοίκον αγγλισμό. Και πήγα και δούλεψα Ευελόντρια. Πήγα και δούλεψα, επειδή είχα το κλειδί του θεάτρου, γιατί έχω σπουδάσει θέατρο, πήγα και δούλεψα στο 18 Άνω, που είναι στο ψυχιατρίο μέσα, σε έγκλειστους ανθρώπους. Πήγα και έκανα δραματοθεραπεία. Εγώ πήγα στο μοναστήρι όταν βλέπω ότι χτυπιέται πολύ ο 12ος. Άναγια. Δρόμο και μοναστήρι. Αυτό εννοούμε. Το πας στην ανώτερη οκτάβα. Πριν συμβεί. Πάω μοναστήρι. Ακριβώς. Πας στην ανώτερη οκτάβα και τελειώνει η υπόθεση. Αυτό είναι. Έχω και ένα χρόνο στο 12. Ευχαριστώ. Και εγώ. Κι εγώ. Αυτό είναι αλχημική διαδικασία. Είναι αλχημική διεργασία ακριβώς. Κάνεις από την αμαύρωση που κάνει ο πλανήτη, που κάνει ο αστρολογικός σου χάρτης, περνάς στο ξάσπρισμα, ας πούμε, ακριβώς αυτό. Θα είναι το ίδιο πράγμα, αλλά σε μια ανώτερη οκτάβα. Θα πάω στον Άγιο Σάββα να κερνάω πορτοκαλάδες στους ανθρώπους που περιμένουν τις χημειοθεραπείες. Γράφηκε η όψη. Δούλεψε. Λειτουργήσε. Αυτό. Και όταν περιμένω ενεργοποίηση, πηγαίνω από μόνη μου. Δεν χρειάζεται να μας πάει η ώρα. Αυτό τους προτείνουμε των ανθρώπων να κάνουν, οπότε το ξέρετε και είμαστε μια χαρά. Προσπαθούμε λοιπόν να τους βάλουμε στον χώρο της ευθύνης, αλλά δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη ευθύνη. Γιατί ξεκίνησα να μιλάω για την ευθύνη? Διότι εάν ο άνθρωπος μας που έχει κάνει μια λάθος επιλογή, ένα λάθος υπολογισμό, ο άνθρωπος μας ο οποίος δεν υπολόγισε τα κουράγια του, τα υπολόγισε κάπως αλλιώς,
εάν πάρει την ευθύνη του τι έκανε, δεν θα το ξανακάνει. Είναι η ευθύνη. Είναι ο μαγικός τρόπος για να βγεις από ένα μοντέλο συμπεριφοράς. Να το εξηγήσω πολύ πρακτικά και πολύ απλά. Εάν συνηθίζω να οδηγώ μεθυσμένη, είναι πολύ πιθανό να τρακάρω 1, 2, 3, 5 και θα λέω, είμαι πολύ άτυχη. Όλο τρακάρει. Περίεργο. Όλος ο κόσμος βγαίνει. Πάει στη δουλειά του μια χαρά, γιατί αυτό μας λένε. Ναι. Όλοι παντρεύονται, κάνουν, μόνο εγώ είμαι μπέτνο. Ναι. Θα λέω, πάει με όλος ο κόσμος μια χαρά και εμένα δεν με κοιτάει ο ουρανός σωστά και πάω και τρακάρω. Και στο περίπτερο τράκαρα και στην εθνική βγήκα και με γέφυρα έπεσα. Μόλις πάρω την ευθύνη να πω ότι φταίει το μεθύσι και σταματήσω να πίνω, Ξαφνικά ο δρόμος ανοίγει. yes. Τι μαγικό πράγμα. Ευθύνη. Ναι, αλλά οι άνθρωποι μας αυτή τη λέξη τη συχαίνονται. Γιατί στην ευθύνη καταλαβαίνουν φταίξιμο. Δεν τη θέλω. Λένε, και τι τους λέω εγώ. Τους λέω. Και σημειώστε τη φράση, γιατί θα σας λύσει πάρα πολύ τα χέρια. Δεν μιλάμε για ενοχή, αγάπη μου. Ένοχος δεν είσαι για τίποτα. Να πάρουμε την ευθύνη σαν μάγοι για να αλλάξουμε τα πράγματα. Σαν καλές νεράιδες. Τους λέω, θα γίνεις η νεράιδα του εαυτού σου ή θα γίνεις η μητέρα του εαυτού σου. Πώς η μαμά σου έχει την ευθύνη να σου πει 5 πράγματα, σου ζητάω να γίνεις η μαμά του εαυτού σου και να σου πεις 5 πράγματα. Ποια? Αυτά που θα σου πω εγώ. Αλλά δεν στα λέω εγώ και ο χάρτης, στα λέει πια η εσωτερική μαμά. Και όλοι έχουν ένα θέμα με τη μαμά. Γίνεσαι μέσα από αυτό η μαμά τους. Πρέπει οπωσδήποτε να ακούσουν τη λέξη ευθύνη, αλλά θα πρέπει πρώτα να την εξηγήσουμε πάρα πολύ καλά. Γιατί από κακή ροή λένε οι άνθρωποι ποιος ευθύνεται γι' αυτό, εννοώντας ποιος φταίει, εννοώντας ποιος είναι ένοχος. Μα δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ευθύνη, πτέσμα και ενοχή δεν είναι το ίδιο πράγμα. Εγώ έχω την ευθύνη των παιδιών μου. Δεν είμαι ένοχη για τα παιδιά μου. Ευθύνη σημαίνει ευθύνη. Εγώ το έκανα και το έκανα με αυτόν τον τρόπο. Πρέπει να τους εξηγήσουμε λοιπόν τον τρόπο. Και ο τρόπος είναι να τους εξηγήσουμε ότι είναι διαφορετικό πράγμα η ευθύνη και διαφορετικό η ενοχή. Και συνηθίζω να τους λέω αυτό. Καμία ενοχή. Κούκλα μου, όλοι έχουμε κάνει τα πάντα. Όλοι. Όποιος νομίζει ότι, εγώ τους λέω, όποιος νομίζει ότι δεν έχει κάνει πράγματα από απέναντι, μακριά από εμάς εδώ μέσα. Για να ξέρουν ότι εμείς εδώ μέσα, εννοώντας την εταιρεία μας, τις γραμμές μας, καταλαβαίνουμε τα πάντα και είμαστε εδώ. Άσε την ενοχή. Πάμε να πάρουμε την ευθύνη, όπως λέμε η μαμά έχει την ευθύνη να με ξυπνήσει το πρωί. Για να μπορέσουμε να μπούμε μέσα στον κόσμο τους και να το αντιμετωπίσουμε. Τώρα, θέλω να μου πείτε, αύριο θα συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες αρχές του NLP. Τώρα, θέλω να μου πείτε και να αρχίσουμε, θα το κάνουμε σε κάθε μάθημα αυτό, σε κάθε συνάντησή μας. Είναι κακός όρος το μάθημα. Θέλω να μου πείτε ένας, ποια είναι τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζετε με τις γραμμές και να δούμε πώς τα λύνουμε πάγια. Να χρησιμοποιήσουμε τη σημερινή ημέρα για να λύσουμε μερικά βασικά προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίζουμε στις γραμμές. Με όλη σας την ειλικρίνεια, είναι της δουλειάς. Έτσι, δηλαδή, ακόμα και αν πούμε ότι το πρόβλημά μου είναι τα νεύρα μου, πρώτη εγώ. Μπορείτε να περιμένετε μισό λεπτό, κυρία Μαρία Νεός. Γιατί το μόνο που μου έρχεται τώρα υπόψη είναι όταν πάω να μιλήσω, να πω στον άλλο με χάρτια και ο άλλος με κόβει συνέχεια εκεί πέρα. Έχεις εντοπίσει γιατί σε κόβει συνέχεια ο άλλος?
Είτε θέλει να πει τα δικά. Λίγο σηκώνουμε τη φωνή. Ήψωμα η φωνή. Θα σηκωθεί λίγο η φωνή σου. Έχεις μια γλυκιά και καταπραγητική φωνή πολύ, που όμως δίνει στον άλλον την εντύπωση ότι μπορεί να σε καπελώσει. Οι άνθρωποι μας, αν δεχόντουσαν τη γλυκύτητα των άλλων, δεν θα είχαμε φτάσει ποτέ εδώ πέρα, έτσι. Οπότε θέλει λίγο ένα ύψωμα της φωνής. Και για να μπορέσεις να υψώσεις τη φωνή, λίγο, πολύ λίγο, χρειάζεται να προτάξεις κάτι που να καθυλώσει τον άλλον. Τι είναι αυτό που θα καθυλώσει τον άλλον? Μισό λεπτό, γιατί η όψη που βλέπω, και του πήρες τα ενία. Δεν θα του σηκώνεις τη φωνή γιατί θέλεις να τον καθυποτάξεις, ούτε γιατί ξεκινάτε αντιπαράθεση. Σηκώνεις τη φωνή γιατί είσαι έκπληκτος από αυτό που βλέπεις. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Το έχω δουλέψει αυτό, λειτουργεί. Μόλις υψώνεις λίγο το φωνή, παφ, μαζεύεται. Τι θα κάνει. Αλλά ο τρόπος για να υψώσεις τη φωνή είναι μισό, γιατί εδώ κάτι μου λέει ο Δίας, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Θέλουμε ένα αν είναι δυνατόν. Για να σου θέλω τι. Και του ξεκινάς με προστακτικές. Πρόσεξε. Κοίτα. Παρακολούθα. Εδώ. Έτσι. Του ξεκινάς προστακτικές. Για να μπορέσει να σε παρακολουθήσει. Μισό, για να μην το χάσουμε αυτό. Αν προσπαθεί να σου πει, μισό, μην το χάσουμε αυτό. Έτσι. Για να μπορέσεις και θα του πεις, σε λίγο σε ακούω, σε λίγο πολύ λίγο δώσ' μου. Και όντως κλείνουμε κιόλας για να του δώσουμε. Οι άνθρωποι έχουν και ανάγκη να μιλήσουν, έτσι. Έχουν ανάγκη να μιλήσουν. Αν οριοθετήσεις ότι μιλάω, για πες μου τώρα, και αν αυτό που λέει ξεστρατίζει, ξανά έκπληκτος εσύ, γιατί σκρολάρεις και βλέπεις κάτι. Πόσο σας είναι εύκολο να παίξετε το παιχνίδι του αόρατου συναδέλφου, το οποίο είναι εκπληκτικό? Δηλαδή. Έχω τις γραμμές μου. Ο άνθρωπος μου που είναι απέναντι δεν ξέρει σε τι κατάσταση βρίσκομαι εγώ. Εντάξει. Εγώ έχω μπροστά ανοιγμένο το χάρτη. Θέλω να του πω κάτι, αλλά ενδεχομένως η μεταξύ μας επικοινωνία να βρίσκεται στα 3/4. Και αυτός να έχει κουραστεί από τον τρόπο που εγώ προσπαθώ να του δώσω να καταλάβει τα αυτονόητα. Έτσι. Τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Εγώ το κάνω πολύ συχνά. Το κάνω πάρα πολύ συχνά. Μισό λεπτό, συνάδελφε, δες αυτό λιγάκι εδώ. Είναι η κυρία Γιάννα μας στη γραμμή. Είναι η κυρία Γιάννα μας στη γραμμή. Και αρχίζουμε και... Πολύ ενδιαφέρον. Σε ευχαριστώ πολύ. Από ό,τι μου λέει εδώ ο συνάδελφος, το καταλαβαίνουμε? Το καταλαβαίνουμε? Απόλυτα. Αυτό όμως δεν μπορεί να είναι και στην ιδιωτικότητα του άλλου, έτσι, σαν προσβολή. Του λέμε, μπορούμε να του πούμε, μου επιτρέπεις? Ναι, μου επιτρέπεις λίγο? Ναι. Συνάδελφε, δες λίγο αυτό. Δες λίγο αυτό, σε παρακαλώ, συνάδελφε. Οκ. Καλό κλειδί. Και συνεχίζουμε. Γιατί ο άλλος ακούει μια άλλη άποψη. Να ρωτήσω πάνω σε αυτό που ρώτησε η Κατερίνα. Μα από τη στιγμή που μας παίρνει τηλέφωνο και μας δίνει τα στοιχεία. Όχι, μπορεί να νιώσει. Έχει δίκιο η Κατερίνα. Έχει δίκιο. Άμα το την ώρα εκεί, πασάρουμε σε αν το πασάρουμε σε έναν άλλον, έχει δίκιο απόλυτο. Μπορεί να αισθανθεί ο άλλος ότι τι είναι, σε χάβρα μέσα είμαστε. Σαν πειραματόζω. Σαν πειραματόζω ή τέτοιο. Του λες, μπορώ λίγο γιατί είναι ο συνάδελφος εδώ που είναι η ειδικότητά του ο Δίας. Δεν ξέρω τι, ας πούμε. Έτσι. Για δες αυτό, συνάδελφε, λίγο.
Έτσι. Για να του δώσουμε την αίσθηση ότι αυτό το τελευταίο που θα πούμε, που είναι το τελευταίο μας τέταρτο, που είναι ακριβώς το ίδιο που του έχουμε πει και τα 3 τέταρτα που προηγήθηκαν οπωσδήποτε, περιέχει την αυθεντία ενός ανθρώπου που ενδιαφέρθηκε. Εντάξει. Για να πει, δώσ' μου να μιλήσει στον συνάδελφο. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Αλλάζει τη φωνή σου. Κλείνεις και λες ευχαριστώ πολύ. Να μην σου στείλω. Αποχώρησε, τον απασχόλησα λίγο. Ναι, έχει γραμμή. Έχει γραμμή. Έχει γραμμή. Μα δεν λες ποιος είναι ο συνάδελφος. Ναι, επειδή είναι περίεργη. Δεν λες ποιος είναι ο συνάδελφος. Ναι. Εντάξει. Και αν μιλήσουμε, ούτε καν θυμάμαι. Ξέρετε πόσοι αλλά εκείνη την ώρα θα σου λύσει τα χέρια στο να ξανατραβήξεις το ενδιαφέρον του. Οπότε, εσένα που το πρόβλημά σου είναι να μην σε διακόπτουν, είναι ένα δεύτερο. Ένα είναι το υψώνω τη φωνή για λόγω έκπληξης και το δεύτερο, το μισό από το control που λέμε, έτσι, από το control. Το μισό control που λένε στην τηλεόραση δεν είναι πραγματικό. Εννοείται. Το χρησιμοποιούν για να λύσουν ζητήματα μηχανίας ή να πάρουν τα ενία της κουβέντας. Το ίδιο. Και προστακτικές. Πολλές προστακτικές. Να πω κάτι. Και άμα μπει καλά, εσύ δεν είσαι ικανός να το κάνεις μόνος σου, έχεις και βοήθεια. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Οι απορίες που έχουμε πρέπει να είναι μέσα στο πλαίσιο του τι θα συναντήσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να σου πει δεν είσαι ικανός να το κάνεις μόνος σου, γιατί αισθάνεται τιμημένος εκείνη την ώρα. Με το μισό λεπτό, συνάδελφε, ας πούμε, αισθάνεται τιμημένος. Δες το εδώ, είναι ενδιαφέρον, δεν θα προλάβει να σου το πει αυτό. Εάν καταλάβεις από τη συμπεριφορά του ότι είναι ένα συμπληρωματικό εργαλείο, εάν καταλάβεις από τη συμπεριφορά του ότι δεν το σηκώνει, δεν το χρησιμοποιείς. Είναι στη διακριτική σου ευχέρεια. Δεν σου λέω κάτι που είσαι υποχρεωμένη να το κάνεις, οπότε θα αντιμετωπίσεις και όλες τις δύσκολες καταστάσεις. Άμα έχεις μια γυναίκα η οποία, ας πούμε, είναι κακότροπη ή είναι καχύποπτη ή καταλαβαίνεις, θα χρησιμοποιήσουμε άλλα κλειδιά. Αυτό το κλειδί του αόρατου συναδέλφου είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Το χρησιμοποιούμε συνέχεια στην τηλεόραση, έτσι, το χρησιμοποιούμε συνέχεια, είναι νόμιμος τρόπος δηλαδή. Αλλά ο αόρατος συνάδελφος. Αν το χρησιμοποιήσουμε, θα το χρησιμοποιήσουμε γιατί με την εμπειρία μας κρίνουμε ότι μπορούμε και θα μας προχωρήσει λίγο πιο κάτω την κατάσταση. Εάν ο άνθρωπός μας, έχω εγώ μια κυρία, που βγάζει την Παναγία, ναι, και αυτό και συνεχώς είναι προσωπική πελάτησα, δηλαδή όχι από τις γραμμές, ραντεβού μαζί της. Αλλά είναι οι ώρες που αγανακτώ που έπιασα από τη δουλειά, ας πούμε. Σε αυτή δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω σε καμία περίπτωση, γιατί αυτή δεν δίνει εμπιστοσύνη σε μένα. Έρχεται, με πληρώνει, με χρήσιο πληρώνει και μου εξηγεί πόσο πολύ δεν εμπιστεύεται το συμβαστή την άλλη που ήρθε χτες να ζητήσει δουλειά, λέγοντας μου δεν εκτιμώ καθόλου τους ταρομάντες. Πάρα πολύ έξυπνο. Τι μπορεί να πάει στραβά. Τι μπορεί να πάει στραβά. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, συνταρακτικό. Θα χρησιμοποιήσουμε κάτι άλλο. Αυτό είναι ένα ειδικό εργαλειάκι, το οποίο μπορεί να σας βγάλει από μια δύσκολη θέση ή να σας δώσει ένα κύρος εκείνη τη στιγμή στην άποψη που θέλετε να περάσετε λίγο παραπάνω. Το λέμε αόρατος συνάδελφος ή η αναγωγή στην αυθεντία. Δηλαδή, αυτό που θέλω να σου πω, δεν το λέω εγώ, το λέω κάποιος που τον σέβομαι. Εάν σε ρωτήσει άλλη αν είσαι ανίκανη και δεν μπορείς, θα της πεις όχι βέβαια, αλλά για το καλό σου θέλω να συνεργαστούμε όλοι. Εγωισμούς θα βάλουμε τώρα εδώ. Και την τελείωσες. Και την τελείωσες. Εγωισμούς θα βάλουμε εδώ πέρα. Και έχει τελειώσει το ζήτημα. Γιατί αν βάλεις πάνω, έχουμε το καλό σου. Θέλω το καλό σου, εργάζομαι, που είναι για το αληθές. Εργάζομαι για το καλό σου και είμαι εδώ γιατί αυτό είναι και η αλήθεια μας. Και θα της πεις αυτό που είναι η αλήθεια σου. Εγώ το κάνω για το καλό σου. Και δεν έχω κανέναν εγωισμό. Και θα σου τελειώσει. Τι προβλήματα μπορεί να αντιμετωπίσουμε? Εγώ, το θέμα δεν είναι με τη γραμμή.
αυτό είναι το δικό μου προσωπικό πρόβλημα, θεωρώ. Στεναχωριέμαι όταν μου μιλάνε έντονα, άσχημα. Εκεί χάνω την μπάλα. Δεν μπορώ να μου μιλάνε άσχημα. Προσπαθώ πάντα και μιλάω πάρα πολύ. Προσπαθώ, δεν ξέρω να το πετυχαίνω, προσπαθώ να είμαι πολύ ευγενική με όλο τον κόσμο. Δεν μπορώ να μιλάω άσχημα. Καμιά φορά, εντάξει, άνθρωποι είμαστε και εγώ ξεσπάω, μετά το μετανιώνω, έχω τύψει. Εντάξει, άνθρωποι είμαστε. Δεν μπορώ να μου μιλάνε άσχημα. Όταν μου μιλάνε άσχημα στη γραμμή, εκεί χάνω την μπάλα, δεν μπορώ να συνεργαστώ. Δεν θέλω, όχι δεν μπορώ, δεν θέλω να συνεργαστώ. Ωραία. Πες μου τι θεωρείς ότι εδώ πέρα χτυπάμε στο δικό σου το πράγμα. Ναι, αυτό είναι το δικό μου πρόβλημα, το είπα. Αυτό δεν είναι το πρόβλημα της γραμμής. Αυτό είναι προσωπικά δικό μου το πρόβλημα. Δεν θα πάμε να το λύσουμε, θα πάμε να το λύσουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να λύσουμε τα προβλήματα. Γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα, για να λύσουμε όλα μας τα προβλήματα και με κάθε δυνατό τρόπο να γίνουμε πιο αποτελεσματικοί για τον εαυτό μας πρώτα, την εταιρεία μετά και τους ανθρώπους μας μετά. Γι' αυτό είπα για το κλειδί της ευγνωμοσύνης. Εκεί, γι' αυτό και το είπα και πρώτο. Γιατί την ώρα που έρχεται ο άνθρωπος κοντά μας, κατά πάσα πιθανότητα, κάποιες διαφωνίες μαζί του θα τις έχουμε. Είτε θα είναι ηθικές. Λίγο ναι, αλλά συγγνώμη που το έκοπα, αλλά όταν ακούς σηκώνεις τηλέφωνο και ακούς ότι εκεί δεν σου λέει καλημέρα, αλλά από τον τρόπο της φωνής του, ακούς αυτή την επιθετικότητα πολλές φορές, γιατί έχει τα νεύρα της και προσπαθεί τώρα να τα ξεσπάσει πάνω μου. Είναι και αυτός ένας από τους λόγους που μας παίρνουν τηλέφωνο. Ένας από τους λόγους που μας παίρνουν τηλέφωνο είναι για να ξεσπάσουν κάπου. Αυτό που πρέπει να σκεφτούμε, γι' αυτό μπήκαμε πρώτα και κύρια στο κομμάτι της ευγνωμοσύνης. Αυτό που σκεφτόμαστε όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε έναν δύσκολο άνθρωπο, είναι ότι αυτός ο άνθρωπος πρώτα είναι η αξιοπρεπέστατη δουλειά που κάνουμε. Η αξιοπρεπέστατη δουλειά που κάνουμε. Δεύτερον, είναι ένα παιχνίδι δύναμης. Εγώ θα το βάζα πρώτο, γιατί έτσι το σκέφτομαι όταν αντιμετωπίζω δυσκολίες. Γιατί εγώ αντιμετωπίζω δυσκολίες, οι οποίες μπορεί να είναι και μέσα στο σπίτι μου, έτσι. Δηλαδή, η άλλη δεν της άρεσε η απάντηση και σήκωσε το τραπέζι έτσι και βρέθηκα απέναντι μαζί με το τραπέζι γιατί ήταν διπολική. Έτσι. Λοιπόν, και μαθήριο 1,85. Λοιπόν, έχω πάρα πολλούς πιλότους. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι είναι η πιλότη. Η πιλότη είναι εξορισμού επιθετική. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος τολμάει να σηκώσει στον αέρα ένα θηρίο με 365 άτομα μέσα που είναι το Airbus και να το τρέξει με 600 χιλιόμετρα την ώρα, μάλλον δεν στέκει καλά. Εξορισμού δεν στέκει καλά. Ναι. Το καταλαβαίνουμε. Λογικό δεν είναι, ναι. Δηλαδή Δεν φοβάται. δεν φοβάται, είναι ατρόμητος. Άρα κάτι δεν πάει καλά μέσα στο μυαλό του. Είναι ατρόμητος, να το ξέρετε ότι. Λοιπόν, η πιλότη είναι διπολική, επιθετική και αλκοολική. Έχω καμιά δεκαριά από αυτούς. Γιατί ο ένας μου φέρνει τον άλλο. Οπότε θέλω να πω, έχουμε να κάνουμε με τη διαχείριση κρίσεων, έτσι. Εδώ πέρα. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος είναι επιθετικός, έχουμε μία σειρά από σκέψεις που πρέπει να κάνουμε για να μπορέσουμε να τον αντιμετωπίσουμε. Το πρώτο που πρέπει να σκεφτούμε, και πρέπει να το κάνουμε γρήγορα αυτό και να μας γίνει βίωμα, είναι ότι αυτός ο άνθρωπος οπωσδήποτε δεν έχει κάτι μαζί μας. Αυτό αποκλείεται. Έτσι δεν είναι? Ναι, δεν με ξέρετε. Οπότε αποκλείεται. Άρα αυτό που σου κάνει, στην ουσία δεν σε αγγίζει. Δεν σε αγγίζει πουθενά. Δεν απευθύνεται στην Άντια εκείνη τη στιγμή. Απευθύνεται σε μια οντότητα εν γέννη, ναι. Άρα τι καταλαβαίνεις? Τι καταλαβαίνεις? Θα το κάνω μια συνεδρία, ναι, κάτσε. Λοιπόν, τι καταλαβαίνεις σε έναν άνθρωπο που στο κάνει αυτό? Καταλαβαίνεις ότι έχει πάρα πολλά νεύρα. Υπάρχει μια πάρα πολύ ποιητική έκφραση που λέει ότι
έκανα τόσο πολύ παρέα με το θυμό μου, που μου αποκάλυψε το πραγματικό του πρόσωπο και το πραγματικό του όνομα. Και το πραγματικό του όνομα ήταν πένθος. Πίσω από έναν άνθρωπο, είναι πάρα πολύ ποιητικό και είναι η βάση της δουλειάς μας. Πίσω από έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι επιθετικός, εριστικός, κακότροπος, εγωιστής, απαιτητικός, εμείς καταλαβαίνουμε ένα παιδί που τα στυλώνει γιατί κάποιος δεν του έχει δώσει σημασία και το έχει παρατήσει σε ένα δωμάτιο. Τελεία. Τελεία. Δεν υπάρχουν κακοί άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι που πονάνε πολύ. Πονεμένοι, που έχουν περάσει Πολύ. πολλές δύσκολες καταστάσεις. Θυμήσου το αυτό να είναι. Ότι όταν βλέπω έναν άνθρωπο που έχει θυμώσει, το πραγματικό όνομα του θυμού είναι πένθος. Και αν τον ξύσεις λίγο, αν λίγο τον περάσεις με το σφουγγάρι της αγάπης σου και της προσοχής σου, αυτός ο άνθρωπος θα γίνει ο καλύτερος φίλος σου. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό που λέτε και όπως είπα και από την αρχή, αυτό δεν είναι το πρόβλημα της γραμμής, αυτό είναι το προσωπικό μου πρόβλημα που εκείνη την ώρα απλά δεν μπορώ. Πρέπει να βρεις κλειδιά. Πολλές φορές κάνω λίγο. Αγαπημένη προσπαθώ, πάντως κάνω υπομονή. Κάνω πολύ υπομονή. Ασφαλώς. Αγαπημένοι μου, όλοι οι ψυχοθεραπευτές κάνουν ψυχοθεραπεία. Θα πρέπει να έχει και στους αστρολόγους, θα πρέπει να υπάρχει αυτό. Θα τρελαθούνε με διαμουρικιά. Άμα πάω σε ψυχολόγο μετά από μένα, πού θα πάει. Σιγά καλέ. Σιγά καλέ, μια χαρά το θέλεις. Όλοι οι ψυχολόγοι, επειδή φορτώνονται, χρειάζεται να ξεφορτώσουν κάπου. Ή ξεφορτώνουν μέσα από την ψυχοθεραπεία. Εγώ, ας πούμε, που δουλεύω τόσες συνεδρίες, μία φορά την εβδομάδα έχω μία συνεδρία με τον ψυχαναλυτή. Χρειάζομαι έναν ψυχαναλυτή. Αλλά έχω φροντίσει να είναι Εβραίος, ώστε άμα με παραστριμώξει, να του πω για το συλλογικό τραύμα. Άντε ρε, από εδώ πέρα που μου κάνει τον έξυπνο. Εκεί στο Auschwitz τι έγινε, για πες. Λοιπόν, χρειάζεται λοιπόν οπωσδήποτε να βρεις τα κλειδιά, γιατί και εσύ άνθρωπος είσαι. Χρειάζεται να βρεις τα κλειδιά για να αντέξεις. Το κλειδί για να αντέξεις είναι ότι ο άνθρωπος που είναι απέναντί σου δεν είναι κακός. Σαφώς, είναι πολύ πονεμένος, ίσως πολύ παραπάνω από ό,τι μπορεί να πάει το μυαλό σου. Το πρώτο, ξεκινάμε δηλαδή, αν θέλεις ακόμα και από τον ήκτο. Ο ήκτος είναι καλύτερη βάση για τον άλλον από το αδελφός που νιώθουμε εμείς για τον άλλον, είναι καλύτερη βάση από την επίκριση. Έτσι. Ξεκινάμε από αυτό. Και το δεύτερο είναι ένα πράγμα που έλεγε ο Βιγιόλιδο, που είναι πάρα πολύ όμορφο. Και έλεγε πίσω από κάθε θεραπευόμενο που έρχεται στο γραφείο μου, και μας δεν έχει καμία σημασία αν είναι στο γραφείο μας ή είναι στις γραμμές μας. Κάποια στιγμή, λέει, το σύμπαν βλέπει ένα χρυσό βούδα. Βλέπει ένα χρυσάφι. Αυτό, λέει, το πλάσμα που έρχεται στην Αμερική, μπορεί να είναι αλκοολικό, να παίρνει ουσίες, να κάνει, να δείχνει. Για το μεγάλο όν του σύμπαντος είναι ένα χρυσάφι πιο σημαντικό. Θα κάτσουμε να κρίνουμε. Είναι πολύ ωραίο κλειδί. Νάντια, όσο θα δεις στον άνθρωπό σου, και εγώ δεν δουλεύω κυριλική, το βόρειο προάστιο και τα, που δουλεύω εκεί. Αλλά δουλεύω και πάρα πολύ, πώς να πω, στο γιαπί της δουλειάς μας, έτσι. Δουλεύω πάρα πολύ στο γιαπί της δουλειάς μας. Με δυσκολεμένους ανθρώπους, με ανθρώπους με εθισμούς, με ανθρώπους με αιμονές. Οπότε καταλαβαίνω ότι περνάς, είμαστε στο ίδιο. Εκείνη την ώρα που τον ακούς, δεν καταλαβαίνεις ότι σου έρχεται να σου επιτεθεί. Πώς τον διαχειρίζεις για να τον μαλακώσεις? Με γλύκα. Με γλύκα. Και καταλαβαίνοντας, όταν λέω με γλύκα, εννοώ δίνοντάς του, αυτό το κλειδί θα δώσουμε εδώ πέρα, αυτό που θα κάνουμε αύριο είναι αυτό, η διαχείριση του θυμού και της ασυνεννοησίας, αυτό ακριβώς θα κάνουμε. Το βασικό που χρειάζεται είναι να πιαστείς από μια οποιαδήποτε όψη, να δεις, οι περισσότερες όψεις μπορούν να τα υποδείξουν αυτά τα πράγματα.
Για να πεις καταλαβαίνω από το χάρτη σου, αλλά και από την εμπειρία μου, κυρίως όμως από το χάρτη σου, ότι είσαι ένας άνθρωπος πάρα πολύ πονεμένος. Και του παίρνεις το θυμό, μπορεί να σου λέει ο ίδιος, μπορεί να σου λέει ο ίδιος ο άνθρωπος, μπορεί να λένε εγώ τα λέω τσεκουράτα ή εγώ είμαι, πώς το λένε, κακότροπος ή εγώ έτσι είμαι, φωνακλάς. Και τους άντε καλά, πονεμένος εσύ. Αυτό βλέπω στο χάρτη σου. Ο πόνος είναι που μιλάει εδώ πέρα. Πες τα όλα σε μένα. Εγώ είμαι εδώ για να σε ακούσω. Δεν έχω πρόβλημα να το ακούσω. Απλά να έχει τον τρόπο του. Αν είχε τον τρόπο του. 2 ώρες. Αν είχε ένα ωραίο τρόπο. Γενικό. Τον τρόπο θα τον φτιάξεις εσύ. Αν είχε τον τρόπο του να μπορέσει να συνεννοηθεί με τους ανθρώπους, αγάπη μου γλυκιά, δεν θα είχε την ανάγκη σου. Την κακοτροπία του χαρακτήρα τους πληρώνουν. Είναι το πρώτο πράγμα που είπαμε. Ο τρόπος που συμπεριφέρονται σε εμάς είναι συνήθως το πρόβλημά τους. Που τους φέρνει μακριά από τους ανθρώπους που αγαπάνε. Γιατί όταν έρχεται σε σένα που δεν σε ξέρει και σε κάνει τα λατιού, φαντάσου τον άλλον που έχει και ένα παιδί μαζί του τι κάνει. Ή όταν ξεκινάει να κλαίει από το πρωί μέχρι το βράδυ, όλη τη συνεδρία κλαίει και γυρνάει μετά και σου λέει: εγώ είμαι πολύ αξιοπρεπής άνθρωπος. Δεν νομίζω. Επέτρεψε μου να αμφιβάλλω. Έτσι δεν είναι. Αλλά δεν το λες. Όχι βέβαια, αλλά καταλαβαίνεις τι γίνεται από το πώς συμπεριφέρεται σε αύριο θα πούμε τους κώδικες συμπεριφοράς των ανθρώπων προς τα εμάς, τι πληροφορίες μας δίνουν, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος εσένα θα σου βγάλει τις φωνές, κατευθείαν καταλαβαίνεις ότι έχει πρόβλημα διαχείρισης θυμού. Γιατί ούτε σε ξέρει, ούτε έχει κανένα συμφέρον. Σε πληρώνει για να σε κάνει σάκο του box. Αυτός έχει πρόβλημα διαχείρισης θυμού. Οπότε, έχουμε ένα ζήτημα που είναι η διαχείριση του ανθρώπου και είναι ένα άλλο ζήτημα που είναι η διαχείριση η δική μας για να μπορέσουμε να τον αντέξουμε. Έτσι δεν είναι? Και να τον αντέξουμε κόντρα στις πεποιθήσεις μας, κόντρα στην αξιοπρέπειά μας, κόντρα σε όλοι. Εκεί πέρα μπαίνει στην ποιότητα του θεραπευτή. Γιατί αυτό είναι. Θεραπευτές είμαστε εμείς, τι νομίζουμε ότι είμαστε. Θεραπευτές μέσω λογικών εργαλείων. Έτσι. Ο θεραπευτής επιτρέπεται τον άλλον που έρχεται και είναι σε κατάσταση κρίσης να τον πλακώσει τις γρήγορες όπως πάρα πολύ θα ήθελε. Όχι. Γιατί καταλαβαίνεις, Νάντια, ο θυμός και η παραφορά είναι νόσος. Είναι νόσος. Σημαίνει ότι ο άλλος νοσεί, πονάει και θέλει την υπομονή της νοσηλεύτριας. Όχου, το. Μέχρι να πάει κάτω. Χωρίς να τον αφήσεις να σου πάρει τα κλειδιά. Αυτό είναι το αυριανό μάθημα που κάνουμε. Τη δική μας τη διαχείριση και τη διαχείριση του θυμού του άλλου. Αυτό θέλω πάρα πολύ να το παρακολουθήσω. Γι' αυτό θέλω να δω ποια είναι τα προβλήματά μας, για να δούμε πώς θα εξειδικεύσουμε. Αυτό δεν είναι πρόβλημα της εταιρείας, αυτό είναι προσωπικά δικό μου, γιατί δεν μπορώ εγώ να το διαχειριστώ. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Μα δεν είναι ότι δεν μπορείς να το διαχειριστείς, μπορείς μια χαρά. Απλά δεν έχεις τα εργαλεία. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να δώσουμε τα εργαλεία. Έτσι. Πρώτον. Και δεύτερον, πρέπει να κάνεις μια προσωπική αναγνώριση του ότι πολύ λογικό είναι από τους ανθρώπους που γνωρίζεις, θέλεις να παίρνεις μια αξιοπρεπή στάση και να σου φέρονται με στοιχειώδη ευγένεια. Έτσι δεν είναι? Γιατί εγώ αυτό προσφέρω. Πολύ ωραία. Δεν τους ξέρεις αυτούς. Και δεν το κάνουν σε σένα. Έχεις πρόβλημα απόρριψης. Δεν το κάνουν σε σένα. Το κάνουν σε μια φωνή. Σε μια φωνή, ναι. Δεν είσαι εσύ. Το είπα ότι αυτό είναι το δικό μου, ότι εγώ δεν μπορώ να Αγάπη το... μου, ναι. Ναι, εννοείται. Μα εμείς δεν είμαστε άνθρωποι. Αυτό είναι η μεγαλοσύνη της υπόθεσης. Αλλιώς το βάζαμε 5 απαντήσεις με τους χάρτες μέσα σε ένα μηχανάκι και θα το τρέχαμε.
Το ωραίο αυτής της υπόθεσης είναι η διάδραση. Το ότι ένας ζωντανός άνθρωπος που ξέρει από πόνο, που έχει προβλήματα, μα τα προβλήματά σου είναι η δεξαμενή μας. Εκεί πατάμε. Από εκεί θα πάρουμε αυτό που λέμε τίποτα του ανθρώπου που δεν μου είναι ξένο. Έχεις απατήσει και εγώ έχω απατήσει. Απατήθηκες και εγώ απατήθηκα. Θύμωσες και εγώ θύμωσα. Πόνεσες και εγώ πόνεσα. Αυτό είναι το μεγαλείο της δουλειάς μου. Σε πρόσβαλα και εμένα με έχουν προσβάλει. Αυτό είναι το μεγαλείο της δουλειάς μας. Το ότι έχεις την ευαισθησία να το καταθέτεις αυτό. Και το χρειαζόμαστε. Απλά δεν κάνει να φαίνεται ή να επηρεάζει τη δουλειά ή να σε κάνει να στεναχωριέσαι. Θα περάσουν πολύ ωραία. Το ξέρω, το ξέρω. Είμαστε εδώ. Και είναι ωραίο χαρακτηριστικό αυτό που έχεις. Γιατί σου δίνει το κλειδί να μπορεί να το κάνεις χρήσιμο, να του λες το άλλο. Δεν θα αφήσουμε και να σε προσβάλλει κιόλας, αφού καταλαβαίνεις το κλειδί της προσβολής. Ό,τι σε πονάει είναι και το όπλο σου, έτσι. Εμένα μου λύθηκε μπορεί, δεν έχω το ίδιο με την άδεια. Απλά το έχω αποδεχτεί. Το ξέρω. Ξέρω δηλαδή γιατί το κάνουμε και τα λοιπά. Αλλά εντάξει, αφού θα το κάνουμε και ξεχωριστό μάθημα, εγώ δηλαδή θα ήθελα καθαρά tips. Δηλαδή πώς. Τι φράση λες κατευθείαν στον άλλον ο οποίος σου παίρνει επιθετικά. Δηλαδή χωρίς να έχετε προχωρήσει την κουβέντα. Με το καλημέρα σας, ας πούμε. Βλέπω έναν έντονο άνθρωπο με μεγάλη ταπεραμέντο. Θα περάσουμε όμορφα. Αυτή είναι η φράση κλειδί. Ωραία. Το ρωτάς. Θέλω βασικά δύο. Ένα για τον πολύ θυμωμένο που είναι αυτό και έναν που σου μιλάει και βγει από τον τάφο. Δηλαδή αργοπεθαίνω. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Συγγνώμη, δεν άκουσα γιατί μιλάει. Ο ένας για το θυμωμένο και άλλη φράση για έναν τύπο που λέει και βγει από τον τάφο. Μιλάει δηλαδή. Για μένα από τα δύο είναι τα πιο δύσκολα. Δεν παίρνει ο άλλος κατευθείαν ή πολύ θυμωμένος ή έτοιμος να αυτοκτονήσω, ας πούμε. Όχι όμως με ένταση, τύπου. Και λες, Χριστέ μου. Συγγνώμη, σου έχει πέσει η γραμμή μια γυναίκα που μέσα σε 20 λεπτά, εκτός από καλημέρα, τα στοιχεία θέλω αυτό και μετά Νομίζω ναι. Ναι, είναι πολύ τέτοιο. Και εκεί λες τώρα, συνεχίζω και μιλάω ή δεν της ενδιαφέρει αυτό που λέω. Πείτε μου λίγο το πρώτο πρόγραμμα για τους θυμωμένους. Βλέπω έναν άνθρωπο με πολύ έντονο ταπεραμέντο, θα περάσουμε όμορφα. Θα περάσουμε όμορφα. Δεν θα προσβληθείς, γιατί αυτή που είναι θυμωμένη είναι παρεξηγησιάρης. Όχι. Θα βρεις οπωσδήποτε, θα τον γυλί. Αυτό λέμε, θα περάσουμε όμορφα. Δεν θα παρεξηγηθεί. Βλέπω έναν άνθρωπο με πολύ έντονο ταπεραμέντο, θα περάσουμε όμορφα. Αυτό είναι η πρώτη. Θα κάνουμε αυτό, το λέμε αντιστροφή πεδίου. Ναι. Αντιστροφή πεδίου. Από το θα σου λέω τι έχεις και δεν έχεις, περνάμε στο θα περάσουμε όμορφα. Θα περάσουμε πολύ. Εντάξει. Υπάρχουν και άλλα πολύ ωραία τρίκ, τα οποία αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος είναι πάρα πολύ θυμωμένος, του ζητάς μία χάρη. Θέλω μία χάρη. Είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως. Ο άνθρωπος ο οποίος θέλει, θα μπει στη φάση να σου κάνει μία χάρη, θα ρίξει τους τόνους αμέσως. Μπορείτε να μου κάνετε, θέλω μία χάρη, όχι θα μου κάνετε, γιατί είναι το μου κάνετε μια χάρη, έχει μια επιθετική χρειά πια, γιατί εννοούμε, μου κάνετε μια χάρη, χαμηλώνεις τους τόνους, το πάμε όλο μαζί έτσι, ναι. Μισό λεπτό, μου κάνετε μια χάρη σας παρακαλώ, ναι. Μπορείτε να μου πείτε το τάδε, μισό λεπτό, ναι. Δώστε μου μισό λεπτό σας παρακαλώ και του σπάς τον ηρμό. Κάνουμε ένα σπάσιμο του ηρμού του άλλου, έτσι ώστε ο θυμός του να πέσει. Εάν δούμε ότι δεν πέφτει, κάνουμε ένα πράγμα που είναι το απότομο ατύχημα. Τι είναι το απότομο ατύχημα? Το ατύχημα. Ο άλλος μιλάει και λέει και που είσαστε απατεώνες, εγώ πόσες γραμμές παίρνω και δεν είναι αυτό και δεν είναι εκείνο και δεν το άλλο. Και κάνεις κάποια μου χύθηκε ο καφές πάνω μου, καλά, στα κομμάτια στο καλό. Ας το καλό. Πόνο. Μισό. Αχ, τι ωραία. Από
αποσπάς την προσοχή, τελείωσε. Τον βάζεις να πονέσει για σένα. Αυτό είναι πολύ ωραία. Τον πας στη συμπόνια. Συμπόνια. Βάζεις τη φωνή, αλλά ο λόγος δεν είναι ότι θες να του φωνάξεις. Βάζεις τη φωνή γιατί κάηκες. Ναι, αλλά είναι πολύ ωραίο. Του κάνεις που του κόβει τα ύπατα, Ναι. να σταματήσει πια. Αυτό το κάνουμε και στις διαπροσωπικές μας σχέσεις. Ναι, αλλά άμα καεί σου λέει, ας πούμε, εντάξει, να σε κλείσω τώρα. Όχι, μια χαρά είναι, μια χαρά. Ναι, δεν είναι καλύτερα να πω ότι με λυγιάσαν τα πόδια. Κάτι. Και Όχι, το μούδιασα Ναι. δεν περιέχει το στοιχείο του πόνου. Ναι. Θέλουμε να πούμε, το καλό, χτύπησα το χέρι μου, τίποτα. Αυτό όταν μου διάζει δεν μπορώ. Τρελαίνω. Ναι, αλλά ο άλλος θα σου πει, καλά περπάτα, ξέρω. Ή μπορεί και να το χρησιμοποιήσει, αλλά για να είναι ο άλλος επιθετικός, θέλει ένα σοκ. Πρέπει αυτός προσπαθεί να με σοκάρει. Τον σοκάρω παραπάνω. Ανεβαίνω πάνω από το σοκ του. Έπεσε ο καφές κάτω στο καλό, ευτυχώς λίγο κάηκα. Τώρα εδώ είναι μαντάρα, θα τα μαζεύει. Το καλό όμως, το καλό. Πω. Να πούμε τα δικά μας τώρα. Μπαίνεις μέσα στη συμμετοχή και στη συνενοχή. Πάμε να πούμε τα δικά μας, να φύγει λίγο το κεφάλι μου. Πείτε μου, σας ακούω, είμαι όλα αυτιά. Πείτε μου, καλέ μου, πείτε μου. Πείτε μου. Για να πάρεις το... Αμάν δε κοριτσάκι μου, τι είσαι καλά τώρα? Καλά είμαι, πείτε μου, εσάς θέλω να ακούσω. Είμαι και θυσιαζόμενη. Εκτός από πατέρας. Και αυτούς τους πολύ καταπληκτικούς, ας πούμε. Αυτή είναι πολύ δύσκολη. Θα συζητήσουμε αύριο γιατί έχει πάρα πολλά κλειδιά. Έχει πάρα πολλά κλειδιά και καταρχάς πρέπει να τους κρατήσει στη γραμμή αυτούς για να βεβαιωθούμε ότι δεν πάμε να κάνουμε καμία βλακία. Τώρα είπαμε αύριο, συγγνώμη. Εγώ ξέρω κάθε Τρίτη έχουμε το Αύριο είναι ταρό. Αύριο είναι ταρό. Τι Στο ταρό έχουμε τα καλά, δηλαδή. Όχι, Όχι, θα την συνεχίσουμε. επόμενη φορά είναι. Την επόμενη φορά εννοώ. Οκ, θα το κάνω αυτό. Ταρό Την έχουμε επόμενη κάνει. Τρίτη. Αλήθεια, Τρίτη. Την επόμενη Τρίτη. Στο επόμενο Α, μάθημα. οκ, γιατί λέτε συνέχεια αύριο και λέω αύριο είναι το ταρό. Λες το ταρό θα πει αυτό. Όχι, δικιά μου. Εντάξει, ωραία, την επόμενη Τρίτη. Το επόμενο μάθημα. Ότι είναι ανυπόμονη και του λες θα γίνει κάτι και γιατί δεν έγινε σήμερα, γιατί δεν έγινε αύριο, γιατί δεν έγινε αυτό, γιατί δεν έγινε αυτό. Δεν έχουν υπομονή καθόλου. Πρέπει να δίνουμε μια ευρύτητα ορίων. Στα χρονικά όρια. Δίνουμε στα χρονικά, αλλά δεν κάνουμε και αυτά που του λέμε για να εξελιχθεί καλά η κατάσταση. Και γιατί δεν έγινε αυτό, γιατί δεν είναι de facto. Ναι, αυτό. Είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Αυτό το λύνουμε, εκεί είναι που πρέπει. Αυτό είναι το νούμερο ένα πρόβλημά μας που λέει τώρα η Μαρία. Να σας δώσω ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα. Παντρεμένη γυναίκα με προσωπική συνεδρία από το δικό μου το κύκλο. Και πολλά χρόνια πελάτησα μου, 10. Πολύ ωραίο. Έχει ένα παιδάκι, έχει και έναν άντρα. Ο άντρας είναι λίγο ηλίθιος. Τον να πατάει, με παίρνει τηλέφωνο, κάνουμε συνεδρία, αν θα του το πει. Της λέω όχι, δεν θα πεις απολύτως τίποτα. Του το λέει και με ρωτάει μετά γιατί δεν την προφύλαξα. Πολλά τσατάλια. Εκεί, ναι. Εντάξει, είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί δεν κάνουν αυτό που τους λες. Ναι, αυτό Εκεί, αυτό που εσένα, γι' αυτό βάλαμε στην αρχή τις προτεραιότητές μας. Δηλαδή, πρώτα το μοναστήρι, οι καλόγεροι, οι προσκυνητές. Το αν αυτή έχει χρησιμοποιήσει τη μέθοδό σου και έχει πάει καλά, είναι θετικό. Εάν δεν την έχει χρησιμοποιήσει και τα έχει κάνει μαντάρα, εσύ δεν έχεις ευθύνη. Εκεί θέλουμε μια καταγραφή. Θέλουμε μια καταγραφή. Τι σου είπα, τι έκανες. Και θα μου δώσεις τώρα το χρόνο να πάω στον προοδευτικό ή να πάω στο χάρτη διελεύσεων ή να πάω στην ωραία, να δούμε το κορίτσι μου πώς θα το προφυλάξω από αυτό που έκανα. Ναι, γιατί σου λες μην τσακωθείς και από εκεί τσακώνεις και γιατί δεν έγινε αυτό. Αφού με αγαπάει παρόν. Ακριβώς. Τι είπαμε αγάπη μου να κάνουμε, όχι. Με πολλή ησυχία και πολλή υπομονή. Έτσι κι αλλιώς η δουλειά σου γίνεται. Ο χρόνος τρέχει, η γραμμή πληρώνεται. Τι είπαμε γλυκιά μου αγαπημένη να κάνεις, είπαμε να το πάμε ήσυχα και λαου και αυτό.
Το είπαμε, το έκαναμε, δεν μπορέσαμε να το κάνουμε. Σε καταλαβαίνω ότι δεν μπόρεσες να το κάνεις. Το καταλαβαίνω γλυκά. Όλοι περνάμε τέτοιες δυσκολίες. Πάμε τώρα, άσε με εμένα τώρα εδώ, να σκεφτώ κορίτσι μου όμορφο, πώς θα σε προφυλάξω από τις συνέπειες. Και το βράδυ με βάλει. Ζάναξ. Όλα καλά. Εντάξει. Αυτά είναι οι απορίες που έχουμε εδώ πέρα. Είναι ακριβώς η δουλειά που θέλουμε να κάνουμε στο επόμενο ένα NLP. Δηλαδή, τι κάνουμε με το θυμωμένο, τι κάνουμε με τον αυτοκτονικό, τι κάνουμε με τον άνθρωπο που κάνει αλαντάδα της Παρασκευής στο γάλα και θεωρεί ότι φταίμε, και τι κάνουμε και με τον άνθρωπο που προσπαθεί να μας πάρει τα ενία της συνεδρίας. Αυτά είναι τα βασικά ζητήματα που λέμε εδώ πέρα. Αυτό θα λύσουμε. Και μετά θα περάσουμε παρακάτω να δούμε πώς θα στηρίξουμε με βάση το αστρολογικό κλειδί, πώς θα στηρίξουμε τα καλούδια που θέλουμε να τους περάσουμε, όπου εκεί θα κάνουμε μία μεικτή ιστορία και το πώς το στηρίζουμε αστρολογικά, χωρίς να τους δίνουμε πολλές πληροφορίες, δηλαδή χωρίς να τους γεμίζουμε το μυαλό με πληροφορία που δεν μπορούμε να συγκρατήσουμε, να το πω έτσι. Δεν ξέρει ο άλλος τώρα τι είναι Vertex, εγώ το Vertex θα πω, αυτός τώρα με το Vertex τι να το κάνει, Vertex θα νομίζω ότι είναι, τι να καθαρίσει, δεν έχει νόημα. Οπότε μέχρι ποιο βαθμό χρησιμοποιούμε την ορολογία, πώς χρησιμοποιούμε την ορολογία για να κάτσουμε τον άλλον κάτω, και αυτό είναι μεγάλο θέμα. Ναι, δεν χρησιμοποιούμε ορολογία, αλλά όταν ο άλλος είναι απίθαρχος, η ορολογία μπορεί να γίνει ένα ωραίο εργαλειάκι για να του πάρουμε τα ενία. Έτσι. Ναι, μακάρι να την λεπτή γραμμή να το... Με την εμπειρία. Να το γυρίσεις. Με την εμπειρία είναι λίγο και δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο. Θέλει μια μικρή εμπειρία. Και θα προχωρήσουμε να δώσουμε όλα τα κομμάτια του NLP που αφορούν και εμάς, ποια είναι η στοχοθεσία μας, δηλαδή όταν μιλάμε, που είναι και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ καθαροί στους στόχους μας. Μόλις είμαστε, Νάντια μου, καθαροί στους στόχους μας, δεν έχουμε και πρόβλημα, Νάντια και όλοι μας δηλαδή. Όλοι τα ίδια περνάμε. Εγώ πολλές φορές ανάμεσα στις συνεδρίες λέω μισό λεπτά και πηγαίνω να κλάψω. Δεν είναι. Και πρέπει να σκεφτώ το κάνω και 15 χρόνια. Έτσι. Σε 15 χρόνια σπάει η αντοχή. Δεν είναι εύκολο. Σπάει. Να ασχολείσαι με τον πόνο του άλλου συνέχεια. Λέω μισό λεπτό, πάω, τράβω, νεράκια, εντάξει. Τι λέγα, πάω. Εγώ δεν στεναχωριέμαι πολύ, αλλά δεν το παίρνω συναισθηματικά, δηλαδή δεν θα κάτσω να κλάψω. Σιγά μην στεναχωριέμαι. Σιγά μην κλάψεις. Πρέπει να βάλεις, αυτό κάνουμε εδώ, έχουμε τη στόχευση. Η στόχευση είναι να έχουμε μια αξιοπρεπή δουλειά που μας επιτρέπει να είμαστε και σύμβουλοι και βοηθοί των άλλων. Αυτό μας κάνει, είναι ωραίο, μας αρέσει να το περνάμε αυτό έτσι. Το πρώτο δεύτερο, είναι να είναι καλά αυτή η δομή για να μπορούμε να έχουμε αυτή. Δηλαδή δεν την κρατάμε και ασφαλή, να μην έρθουν οι άλλοι, ζητήσουν ευθύνες, πράγματα και τέτοια. Και το τρίτο είναι οι άνθρωποι μας. Γιατί οι άνθρωποι μας, εάν εμείς δεν υπάρχουμε, καταρρεύσουμε, αν η δομή καταρρεύσει, δεν έχουν πού να πάνε. Η ειλικρίνεια σώζει. Συνήθως λέμε σε αυτές τις δουλειές, το ξαναλέω, ότι ο άνθρωπός μας, ναι, αλλά η Νάντια πρέπει να υπάρχει. Για να έρθει ο άνθρωπός της και να κουμπίσει. Δεν πρέπει να είναι η Νάντια στις γραμμές και να λέει μπουκου. Άρα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να το σώσουμε. Ποιος είναι ο τρόπος? Ο τρόπος είναι να βάλεις στο μυαλό σου ότι ο άλλος δεν σε ξέρει. Την ώρα που σου επιτίθεται, ουσιαστικά σου δίνει πάρα πολλά κλειδιά για να τον χειριστείς. Σου δίνει τρομερά κλειδιά. Εσένα δεν σε ξέρει. Αυτό πρέπει να μάθω αυτά τα κλειδιά που με μάθετε, για να μπορώ εκείνη την ώρα να το διαχειριστώ και να πω βέβαια. Ναι, κόλλησε και λίγο. Καλά, έχουμε και κάποιους τρόπους οι οποίοι είναι καθαρά ψυχολογικοί. Να μετρήσουμε λίγο ανάποδα από μέσα μας για να κατέβουμε. Λίγες βαθιές ανάσες για να μπορούμε να σχεδιάζουμε και τίποτα κρεμάλες. Δεν κάνει κακό. Λοιπόν, να σχεδιάσουμε και καμιά κρεμάλα.
βασικά θέλει να... Ο άλλος που σε παίρνει εσένα τηλέφωνο δεν τα έχει καλά με τον εαυτό του και με τον κόσμο. Ναι. Εσύ είσαι σύμβουλος του επειδή τα έχεις καλά με τον εαυτό σου και με τον κόσμο. Και όχι επειδή ξέρεις αστρολογία. Η αστρολογία είναι το κλειδί, είναι το pattern για να πατήσεις επάνω του και να του πεις κάτι. Γιατί είσαι εσύ εδώ, γιατί κάποιος άνθρωπος έκρινε ότι είσαι συγκροτημένη, συγκεντρωμένη, παντοδύναμη και μπορείς να πάρεις τον άλλον από το χεράκι και να τον περάσεις από το ρεύμα. Είναι ζήτημα δύναμης. Θα σου πω κάτι άλλο. Ταινίες βλέπουμε όλοι, δεν βλέπουμε. Έχετε δει τη σκηνή εκείνη που τσακώνονται οι παλικαράδες μεταξύ τους στο δρόμο και βαού και σκοτώνονται και βάζουν τις φωνές και κάνουν και δείχνουν και ράνουν και έρχεται η Μερτσέντα με έναν τύπο μέσα, σιωπηλό και όλα σταματάνε. Και όλοι τα κάνουν πάνω τους. Γιατί πιο απλά, λογικά. Έτσι. Γιατί είναι αυτός που δεν μιλάει. Γιατί Η δύναμη. έχει τον τελευταίο λόγο. Η δύναμη δεν φωνάζει. Ναι, έχει τον τελευταίο λόγο πάντα. Για να έχεις έναν άνθρωπο που σου φωνάζει, βρίσκεται σε αδύναμη. Αυτό πρέπει να μοιραστούμε. Αλλά Αυτό μόνο πρέπει να ο άνθρωπος που έχει όντως δύναμη θα φωνάξει. Μεγάλοι άνθρωποι δεν φαίνονται. Αυτό, ωραία, και αυτό είναι το ρόλο. Κλείνεις παιδί, δεν θέλω να θέσω την κοπέλα. Κλείνεις λιγάκι το κουμπί γιατί Σου δεν ξέρει θέλω. πολλά, ξέρεις μιλάει. Για το κλείνεις. Να πατάμε, να Ναι, πατήσουμε το stop απλά. Πάτησε το stop. Πού είναι? Εδώ. Αυτό νομίζω.